ότι είσαι εσύ, γιατί στην προκειμένη φάση που θα τις πάρουν τις ταυτότητες, προσέξτε τι θα γίνει. Θα αρχίζουν να κλέβουν ο ένας τον άλλον. Μέσα θα είναι και οι τράπεζες που θα γίνονται μέσα, γι' αυτό σας βάζουν και πληρώνετε με τα τηλέφωνα και με τις κάρτες της τραπέζης, γι' αυτό τα βγάλανε όλα αυτά τόσα χρόνια. Θα κλέβουν ο ένας τον άλλον την ηλεκτρονική ταυτότητα, γιατί η ηλεκτρονική ταυτότητα κλέβεται πολύ εύκολα. Την έχουν κλέψει ήδη στη Σουηδία μέσα σε 6 λεπτά. Θα την κλέψουνε και θα σου πούνε δεν έχει άλλη τώρα, θα σε τσιπάρω. Για να μπορούμε να είσαι εσύ ένα μικρό τσιπάκι ή θα σε βάλουμε κάτι στον εγκέφαλο σαν ένα καινούργιο σύστημα, μικρό τσιπάκι με καλωδιάκι για να μπορούν να σε λένε και στο μυαλό. Αυτά θέλουν να κάνουν, γι' αυτό κάνουμε διαμαρτυρία και ομιλίες σε όλη την Αθήνα και θα συνεχίσουμε γι' αυτό το λόγο για να μπορούν οι Έλληνες να καταλάβουν τι γίνεται και τι τους περιμένει. Αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα παραμύθι. Δεν κάνουν τίποτα για τους Έλληνες. Το μόνο που σε ενδιαφέρει είναι να γίνει στο 666. Αυτό σε ενδιαφέρει. Γι' αυτό βάλανε, προσέξτε, γι' αυτό βάλανε την εκκλησία, την επίσημη εκκλησία και τι κάνανε. Κάνανε και είπανε πείστε τους να κάνουν τα εμβόλια, ότι είναι άρρωστοι. Και η εκκλησία η επίσημη, βλέπετε έκανε με και τις εκκλησίες εμβολιαστικά κέντρα και κέντρα τεστ. Τώρα τους είπανε, πηγαίνετε πέστε τους να πάνε την ηλεκτρονική ταυτότητα. Αυτοί βάζουν την εκκλησία και η εκκλησία αντί να κοιτάξει αρθολογικά ζητήματα και τη σωτηρία της ψυχής, αντί να δει μέσα στο ΙΓ κεφάλαιο της Αποκάλυψης ότι αυτά συμβαίνουν με το 666 και θα είναι μεγάλη τυραννία των ανθρώπων, συμμετέχει στο κόλπο μαζί με αυτούς. Δεν ξέρω αν το έχετε χαμπάρει. Αυτοί είναι πληρωμένοι, πληρώνονται κάθε μήνα, είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Δεν μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να σας σώσουν, οι παπάδες δηλαδή. Έχουν μπει μέσα σε ένα κόλπο που λέγεται οικουμενισμός, για όσοι δεν γνωρίζουν. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όλες οι θρησκείες θα ενοποιηθούν και θα πούνε ότι ξέρετε, ο Χριστός δεν ήταν ο Θεός, είναι άβανταρ. Ο Βούδας ήταν άβανταρ. Και από κάθε θρησκεία θα πούνε το ίδιο πράγμα, αλλά τώρα θα σας φέρουμε εμείς τον καινούργιο Μεσσία, τον καινούργιο Θεό και θα παρουσιάζουν οι σιωνιστές ένα καινούργιο πρόσωπο μετά τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο που είναι στα σκαριά, το λένε τόσα χρόνια και όσοι με ξέρετε, και θα πούνε να, αυτός θα μας σώσει από αυτή την δυστυχία που θα προέρθει. Γιατί αυτός ο πόλεμος που έρχεται αυτή τη στιγμή, αδέρφια μου, θα διαλύσει την ανθρωπότητα. Θα περπατάς μισή ώρα να δεις έναν άλλον άνθρωπο. Οι πιο πολλοί δεν θα ζουνε. Δεν είναι τρομοκρατίες, αυτά είναι λόγια των Αγίων Πατέρων που μας έχουν πει τόσα χρόνια να προσέξουμε και για να προφυλακτούμε. Και έτσι αυτοί συνεχίζουν το κόλπο στη σημερινή εποχή να δίνουν τους πολίτες, να τους οδηγούν κατευθείαν στον αντίχριστο δηλαδή. Περί αυτήν πρόκειται. Να τους κάνουν όλους δούλους με ένα αριθμό, με τσιπάκια και βιομετρικά στοιχεία για να μπορούν όχι να έχετε ήδη τα χρήματά σας, γιατί τα χρήματά σας και τα σπίτια σας είναι υποθηκευμένα όλα, όλη η Ελλάδα είναι υποθηκευμένη. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχεις κάτι δικό σου. Το σύνθημά τους είναι δεν θα έχεις τίποτα και θα είσαι ευτυχισμένος. Αυτά λένε οι ίδιοι, δεν είναι τίποτα δικό μου από όλα αυτά και συνεχίζουν να το πραγματοποιούν και δυστυχώς οι άνθρωποι από το mind control που έχουν υποστεί, δηλαδή μέσα από τις τηλεοράσεις, από αυτούς τους ψευδοδημοσιογράφους, έχουν πείσει τον κόσμο ότι είναι άρρωστοι, ότι θα σωθούν με τις ηλεκτρονικές ταυτότητες, ενώ διαλύεται το κράτος μας. Περί αυτήν πρόκειται. Είναι ένα παγκόσμιο σχέδιο και το πρώτο πειραματόζωο που γίνεται είναι η Ελλάδα. Η Ελλάδα γιατί? Διότι η Ελλάδα έχει την Ορθοδοξία. Η Ελλάδα είναι το καμάρι του Χριστού. Και αυτοί θέλουν να διαλύσουν αυτό το πράγμα και τους είναι εμπόδιο. Εμείς ενημερώνουμε τους πολίτες τόσα χρόνια τώρα
να μην την πατήσουνε, να μην πάνε να πάρουν ούτε ηλεκτρονικές ταυτότητες, ούτε αριθμούς, ούτε διαβατήρια ηλεκτρονικά που ταυτοποίησε με το χάραγμα και να μην ακούσουν κανέναν από όλους αυτούς που σας λένε όλα αυτά, γιατί θα σας οδηγήσουν στην καταστροφή. Και μετά, προσέξτε, δεν είναι ένα λάθος το οποίο σιγά σιγά διορθώνεται, αλλά δεν έχει επιστροφή. Γιατί άπαξ και πεις ηλεκτρονική ταυτότητα και γίνεις αριθμός και βάλεις τα χέρια σου επάνω στα σκάνερ σαν βιομετρικά, στα βιομετρικά δηλαδή, στα αποτυπώματα, στα ηλεκτρονικά που σου λένε γιατί τα κόψαν τα μελάνια, ενώ έχουμε αποτυπώματα τόσα χρόνια, ξαναφέρουν τα αποτυπώματα. Για ποιο λόγο? Αφού δεν είμαστε ταυτοποιημένοι. Δεν είμαστε Έλληνες. Και πρώτα απ' όλα, αυτή δεν είναι ταυτότητα. Είναι κάρτα πολίτη. Τι σημαίνει δηλαδή? Θα έχει τα πάντα για τον έλεγχο. Γιατί η ταυτότητα έχει ένα όνομα, ένα αποτύπωμα και τελείωσε. Όλα αυτά γιατί τα βάζουν μέσα? Γιατί σου βάζουν μέσα την τράπεζα, σε λίγο θα σταματήσουν και τις κάρτες και θα έχεις μόνο το τηλέφωνο που θα συνδέεται με την ηλεκτρονική ταυτότητα πριν το κράτ. Αυτό σκοπεύουν να κάνουν στην ανθρωπότητα και θέλουν να τους κάνουν όλους δούλους. Δυστυχώς βρισκόμαστε σε αυτό το στάδιο. Οι πιο πολλοί δεν το έχουν καταλάβει και νομίζουν ότι είναι εξυπηρέτηση. Αυτό το πράγμα τους εξυπηρετεί και το ένα και το άλλο. Όμως αυτή είναι η παγκόσμια δικτακτορία. Και μάλιστα η δικτακτορία του Αντιχρίστου. Δεν πρόκειται να σωθούν από όλους αυτούς. Όλοι αυτοί, βλέπετε, δεν δίνουν σημασία για τίποτα από εσάς. Βγαίνουν τόσα σκάνδαλα. Στα νοσοκομεία τα έχουν διαλύσει. Δεν μοιάζονται για τίποτα για τον πολίτη. Και βγαίνουν καμαρωτή και κοροϊδεύουν τους ανθρώπους, τους κόβουν τις συντάξεις, τους κατάσχουν τα σπίτια τα οποία είναι πληρωμένα τα σπίτια από τις ανακεφαλαιοποίησεις των τραπεζών, αλλά κανένας δεν μιλάει. Ενώ αυτοί τρώνε με χρυσά κουτάλια. Δηλαδή διαλύουν το ελληνικό κράτος, διαλύουν την νεολαία, διαλύουν τους ανθρώπους, διαλύουν τις συντάξεις για να μπορέσεις να υποκύψεις σε όλο αυτό το σχέδιο της νέας τάξης πραγμάτων, της νέας εποχής όπως το λέμε, εποχής Αντίχριστου. Όλοι αυτοί δουλεύουν ενωμένοι, ενώ εμείς οι άνθρωποι πολίτες δεν είμαστε ενωμένοι. Δυστυχώς μας έχουν κάνει τόσα χρόνια να πιστεύουμε σε κόμματα, ενώ ο ένας υποστηρίζει τον άλλον. Δηλαδή τα κόμματα μεταξύ τους υποστηρίζονται και όταν κινδυνεύει κάτι για να κρατηθεί στην εξουσία κατόπιν εντολής των σιωνιστών, των σατανιστών, δηλαδή είναι σατανιστές αυτοί όλοι. Γι' αυτό θέλουν να κάνουν αυτά τα πράγματα, να κάνουν δούλους στους ανθρώπους. Δεν τους νοιάζουν. Ξέρετε πώς τους αναφέρει μέσα στο Ταλμούδ? Γκόιν, δηλαδή ζώα. Σας λένε ζώα. Τους ανθρώπους αυτοί οι σιωνιστές τους λένε ζώα. Δεν τους νοιάζουν, τους κοιτάνε σαν κρέας. Και όμως οι άνθρωποι αντί να μπορούν να καταλάβουν όλα αυτά και να κάνουν αντίσταση, έχουν φάει την προπαγάνδα, το mind control των τηλεοράσεων, των ψευτοδημοσιογράφων, οι οποίοι πληρώνονται με χρυσά κουτάλια κι αυτοί για να μπουν τα παραμύθια. Όπως έγινε και δικό. Δυστυχώς όλα αυτά που έγιναν έχουν κάνει τους ανθρώπους στη σημερινή εποχή να μην μπορούν να σταθούν πουθενά και δεν έχουν παρηγοριά από πουθενά και το μόνο που κάνουν είναι να απελπίζονται. Όχι αδέρφια μου, δεν θα γίνει αυτό το πράγμα επειδή το θέλουν 300 άτομα με τα τσιράκια τους από κάτω. Εμείς δεν πιστεύουμε ούτε σε κόμματα, ούτε πουθενά αλλού, πιστεύουμε μόνο στον Ιησού Χριστό, τον Βαγγινό Θεό. Είμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί, είμαστε Έλληνες πατριώτες και δεν θα υποκύψουμε στη νέα τάξη πραγμάτων. Δεν θα πάρουμε το χάραγμα του Αντιχρίστου που αυτοί θέλουν τα βιομετρικά στοιχεία με τον ισόβιο μοναδικό αριθμό αντί της βαπτίσεως και θα μείνουμε αλόβητοι. Τώρα να το πούμε και λίγο στο πνευματικό κομμάτι, να αναφερθούμε λίγο, να ξέρετε ότι όπως πήρανε τα εμβόλια οι άνθρωποι και βλέπετε οι παρενέργειες και όλα αυτά που πεθαίνουν και δεν μιλάει κανένας. Πού είναι όλοι αυτοί? Πού είναι οι γιατροί? Πού είναι οι γιατροί που λέγανε? Που βγαίνουν στον δρόμο και λέγανε θα σας σώσουμε, θα σας σώσουμε. Τώρα οι άνθρωποι που έχουν παρενέργειες γιατί δεν τους σώνουν? Έτσι τώρα κάνουν και με την ηλεκτρονική ταυτότητα. Το διαφημίζουνε και τι θα κάνουνε? Θα σας πάρουν τις περιουσίες. Δεν θα μπορείτε να κυκλοφορήσετε. Θα σας έρχεται μήνυμα στο τηλέφωνο, στο κινητό και θα σας λένε απαγορεύεται να βγεις από το σπίτι σου. Όπως γίνεται στην Κίνα. Στην Κίνα αυτά τα πράγματα γίνονται. Και έχουν γίνει οι άνθρωποι. Φοβούνται να κάνουν οτιδήποτε.
εμείς πρέπει να αντισταθούμε, γιατί μας έχουν πει όλα αυτά οι Άγιοι Πατέρες και τα ξέρουμε. Ο Χριστός μέσα, όποιος θέλει πίσω μελθεί. Δεν είναι αυτά τα πράγματα με το ζόρι. Δεν μπορούμε να πείσουμε κανένα με το ζόρι, αλλά βλέπουμε τα αποτελέσματα όλων αυτών των καιρών που επικοινωνόμαστε. Αυτή είναι μια ομάδα, εδώ η κρατούσα εκκλησία ιδιαίτερα, προσέξτε να δείτε τι γίνεται. Αυτά μπορούν να μπουν όλοι μέσα στο ίντερνετ και να το δούνε. Η παρούσα εκκλησία που πληρώνεται, που είναι μισθωτός ποινή και απαγορεύεται, έχουν φτιάξει περιουσίες και θέλουν να βάλουν και την ηλεκτρονική διακυβέρνηση μέσα στην εκκλησία, να πηγαίνετε με τις ταυτότητες να σου δίνετε λεφτά. Η κάθε ενορία θέλω να σας πω ότι έχει αφημί και είναι συνεργάσιμη με μια τράπεζα και με το νοικοταφείο. Δηλαδή από ναοί που πρέπει να κοιτάνε μόνο για τις εμπειρίες των ψυχών έχουν γίνει επιχειρήσεις. Και είναι εκατομμυριούχοι, δισεκατομμυριούχοι, έχουν λεφτά. Πηγαίνετε να τους ελέγξετε να δείτε τι θα κάνουνε. Να δείτε, λέει η εκκλησία είναι δικιά μου. Από πού είναι δικιά σου εκκλησία, πάτερ? Έχεις δικιά σου εκκλησία σε όλες τις Χριστός εκκλησία? Είσαι υπηρέτης του ο Χριστός. Δεν ήρθε εδώ και έπινε τα πόδια των Αποστόλων. Εσύ έχεις δικιά σου εκκλησία, από πού? Πού τη βρήκες? Τα χρήματα δηλαδή του ελληνικού λαού, τα οποία έκτισαν εκκλησίες και σας έβαλαν μέσα, σας έκαναν ιερείς για να τους εξυπηρετείτε. Εσείς γίνετε αφεντές. Γίνεται δηλαδή για να ελέγχετε το τοπίνιο, αντί για να κοιτάτε για τους ιερούς της ψυχής. Τους κάνετε βούλους για να πάρετε ένα ψωρομισθό. Την κόλαση δεν τη φοβάστε, τον άδειο δεν τη φοβάστε. Δεν υπάρχουν αυτά. Τότε τι τα κηρύτετε? Δεν τα γράφουν μέσα από τα βιβλία αυτά? Δεν υπάρχει αποκάλυψη? Και γιατί δεν μιλάτε για όλα αυτά τα θέματα? Γιατί παίρνετε το μισθό και μνημονεύετε? Εδώ παράδειγμα θα σας πω το εξής. Θυμάστε εδώ, μιας και μέσα στον Πειραιά, βγήκε το πρωτοπαλίκωρο ο Πειραιός. Βγήκε το πρωτοπαλίκωρο ο Πειραιός και έλεγε δεν θα πάρουμε την ηλεκτρονική ταυτότητα. Πού σε καημένε τώρα? Πού σε καημένε Σεραφείμ τώρα? Που το έπαιζες μάγκας εδώ και έλεγες στις τηλεοράσεις και στην ελεύθερη ώρα ότι δεν θα πάρουμε την ηλεκτρονική ταυτότητα? Πού είσαι τώρα? Και έβγαλε η Δης, έβγαλε η εκκλησία δηλαδή, η Ιερά Σύνοδος δηλαδή, γιατί κάνουν προσευχή και βγάλανε να το πάρουμε. Και όχι μόνο να τα πάρουμε, προσέξτε, όποιος δεν τα πάρει είναι εναντίον της εκκλησίας, είναι παραθρησκευτική οργάνωση με όποιος δεν πάρει όλα αυτά, δηλαδή αντί να σας σώσουνε, σας στέλνουν στο διάολο. Περί αυτού μου πρόκειται. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τι άλλο κάνουν αυτοί εδώ, κρατούσα εκκλησία. Αυτοί εδώ τώρα, όταν κάνουν μια λειτουργία, μνημονεύουνε στη λειτουργία τον Ιερώνυμο. Ο Ιερώνυμος μνημονεύει τον Βαρθολομαίο. Ο Βαρθολομαίος ο Πατριάρχης μνημονεύει τον Πάπα Ρώμης. Γι' αυτό θέλουν να ενωθούνε. Ο Πάπας Ρώμης τον μνημονεύει? Τον Εωσφόρο. Μέσα στο Βατικανό φωνάζει Εωσφόρο, Εωσφόρο, εσύ είσαι ο Θεός σου και ο Χριστός είναι ο Υιός σου. Εδώ καταλήξαμε και άμα πας και τους θα πεις όλα αυτά, κάνουνε ότι δεν γνωρίζουνε. Το μόνο που γνωρίζουνε είναι να πάνε πάνω το μισθό. Να πάνε να πάρουν το μισθό και να φύγουνε που έχετε 2 ώρες και μια στην Κυριακή που πάνε σε 2 ώρες στη λειτουργία. Και κάνουν και μια εβδομάδα λίγο το πρωί. Και όταν πας να πάρεις να κάνεις κανένα γάμο, κανένα το άλλο, σου ζητάνε 1.000 χαρτιά και 300 και 500 που αυτά πρέπει να είναι δωρεάν όλα. Γιατί ήδη έχει λεφτά η περιουσία, η εκκλησία, έχει πολλά σπίτια και ακίνητα και δεν τα δίνει στους Έλληνες πολίτες. Γιατί τα κρατάτε? Θα τα πάρετε μαζί σας. Εν τω μεταξύ, προσέξτε, ψηφίσανε με νόμο φονταλισμοί, δηλαδή θα κάνουν με λίγα λόγια εκκλησιαστική αστυνομία. Προσέξτε, τα έσχη του παπισμού που κάνανε οι πάπες που σκοτώνουν τους ανθρώπους τότε, θα τα κάνουν αυτοί εδώ που ψηφίσει, θα είμαστε φονταλιστές εμείς. Δηλαδή θα είμαστε, όταν θα μιλάζει και θα λέω όπως λέω εγώ τώρα, παράδειγμα, ότι παπά μου γιατί πεις την ηλεκτρονική ταυτότητα, δεν το γράφουμε στην Αποκάλυψη ότι απαγορεύεται στο πρώτο γράμμα κεφάλαιο. Θα σου λένε, θα πάνε τηλέφωνο στην αστυνομία, οι ίδιοι παπάδες και θα σας στέλνουν μέσα. Δηλαδή, αντί για να είναι με τον Χριστό, γίνανε από τώρα με τον Αντίχριστο.
Αυτά γίνονται, αδέρφια μου, αυτό τον καιρό και κανένας δεν το έχει πάρει χαμπάρι. Όλοι ζουνε, λες και δεν συμβαίνει τίποτα και σε λίγο περιμένετε να δείτε, σε λίγο καιρό τι θα γίνει. Θα σας βάλουν τέτοιους φόρους, αυτά δεν είναι τίποτα αυτό που είδατε. Ψάχνουν αφορμή για να σας κάνουν το κράχ. Θα σας βάλουν τέτοιους φόρους που θα μπαίνουν μέσα στα σπίτια σας και θα σας τα παίρνουν όλα. Μέχρι και τα σόβρατα θα σας παίρνουν, μετακυψημένα, για να σας τιμωρήσουν. Αυτά θέλουν να κάνουν αυτοί σε συνεργασία μαζί με το κράτος. Και όλα αυτά γιατί θέλουν να πάρετε την ηλεκτρονική ταυτότητα, θέλουν να πάρουν αυτόν τον ισόδο μοναδικό αριθμό, θέλετε να πάρετε τα εμβόλια τροποποίησης. Αυτά τα εμβόλια δεν είναι εμβόλια, δεν υπάρχει κανένας COVID, δεν έχει βρεθεί κανένας ιός, δεν έχουν βρει ούτε σε τεστ, μην κάνετε ούτε τεστ, ούτε τίποτα, είναι παραμύθια όλα αυτά, δεν υπάρχει τίποτα. Ο άλλος έστειλε από την Αφρική μπανάνες και ιστορίες και του είπαν έχεις COVID. Τα έβαλε τα τεστ μέσα στις μπανάνες και του είπαν ότι έχεις COVID. Κορυδεύουνε όλη την ανθρωπότητα, μια ομάδα σιωνιστών μαζί με αυτούς εδώ τους 300, τους γαραγγέουσιδες, τους οποίους τους πληρώνουμε εμείς 20 και 30 χιλιάρικα το μήνα για να βγαίνουν στον δρόμο με τα κουστούμια με 10 σωματοφύλακες. Αν ήταν αγαπητοί στο λαό όλοι αυτοί θα φοβόντουσαν. Εγώ δεν φοβάμαι. Αυτοί δεν φοβούνται. Αφού πληρώνονται για το καλό της Ελλάδος, γιατί μας φοβούνται, γιατί έχουν συνέχεια αστυνομικούς γύρω τους. Γιατί έχουν καθένας έξω από τα σπίτια τους αστυνομικούς, στον δρόμο αστυνομικούς, αυτοκίνητα δωρεάν, όλα δωρεάν για αυτούς και εσείς θα σας τα πάρουν όλα. Και το πρώτο σχέδιο είναι η μείωση του πληθυσμού με τα εμβόλια τροποποίησης και τώρα είναι η ηλεκτρονική ταυτότητα άρπαγμα των περιουσιών και κράχ για να σας πάρουν. Δεν θα το καταλάβετε, δηλαδή από τη μία στιγμή που θα βγαίνετε και θα πάρετε την ηλεκτρονική ταυτότητα μέσα σε ένα μικρό διάστημα θα σας πούνε δεν υπάρχει ρεύμα. Πρέπει να ταυτοποιηθήσετε εσείς γιατί τις παίρνουν τις ηλεκτρονικές ταυτότητες. Καταλάβατε. Εδώ αυτοί που θα τις πάρουν τις ηλεκτρονικές ταυτότητες, όπως αυτοί που πήραν τα εμβόλια, βλέπετε, είναι εργοί του Θεού. Το ίδιο θα πάθουνε, θα μείνουνε με τις ηλεκτρονικές ταυτότητες στο ΚΕΠ και με τους ίδιους αριθμούς που τρέχουν μέσα στα ΚΕΠ και βγάζουν αριθμό. Γιατί να βγει ο αριθμός? Δεν έχω όνομα. Όχι. Δεν θα πρέπει να έχεις όνομα. Θα πρέπει να έχεις αριθμό, γιατί μέσα γράφει η Αποκάλυψη ότι όλοι οι άνθρωποι θα γίνουν αριθμοί 666. Το καταλάβετε? Και κοροϊδεύουν όλους τους ανθρώπους που τα λένε όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί έχουν πάθει πνευματική πτώση όπως λέμε. Δεν ξέρουν τι τους γίνεται, είναι αχόρταγοι στα λεφτά και δεν έχουν καταλάβει τι να κάνουν στην πατρίδα μας και θα την πατήσουμε και εμείς. Είναι το μεγαλύτερο κόλπο που ετοιμάζουν στο επόμενο διάστημα. Οι ηλεκτρονικές ταυτότητες με ένα ισόβιο μοναδικό αριθμό. Μην τα πάρετε παιδιά, γιατί θα δείτε πολύ κακό μπελά. Η Εκκλησία αποφάσισε του νέου ημερολογίου ότι αυτά είναι ψέματα. Και τότε γιατί το γράφει στην Αποκάλυψη? Τι μας διδάσκεται? Άλλη θρησκεία? Σας προβαίνουμε για να μας διδάσκετε άλλη θρησκεία? Και από την άλλη έχουμε τους κυβερνώντες να εφαρμόζουν των σιωνιστών. Πού υπάρχει σε μια εκκλησία να σας πούνε παιδιά μην μπαίνετε την ηλεκτρονική ταυτότητα? Γιατί θα γίνει το βούλι. Δεν θα μπορείτε δείτε τα σπίτια σας, θα σας τα κλέψουν όλα, θα σας τα πάρουν. Ποιος σας θα έχει πει? Είδατε κανένα χαρτί πουθενά έξω από καμία εκκλησία και να σας πει μη γίνεστε αριθμοί, απαγορεύεται? Μην μπαίνετε την ηλεκτρονική ταυτότητα με το 666, απαγορεύεται? Μην κάνετε εμβόλια, απαγορεύεται? Σας έχουν πει πουθενά αυτά, τα βλέπετε? Μόνο η μάσα τους ενδιαφέρει. Πώς θα πλουτίσουνε μόνο, δεν φορτώνουν λεφτά. Έχουν γεμίσει όλα τα πατάρια λεφτά και το έθνο και δεν φορτώνουνε. Δεν φορτώνουν με τίποτα. Το μόνο που κάνουν είναι να βγαίνουν με κολαριστά ράσα ιερείς, φτιαγμένοι, έχουν εξυριστεί κιόλας, που απαγορεύεται μέσα από την πουγκιά της Εκκλησίας, κόψαν και τα μαλλιά, γίναν σαν εμάς τους λαϊκούς και να δώσουν ένα καλό μήνυμα στον κόσμο περί της αγάπης. Η αγάπη υπάρχει, αλλά αυτή η αγάπη που εσείς λέτε δεν είναι του Χριστού.
Είναι του διαόλου, είναι το αντίθετο που μας φέρετε. Και μερικοί λένε, προσέξτε, μερικοί λένε τόσα χρόνια, δεν θα γίνουν αυτά τώρα, μπορεί να γίνουν σε 100 χρόνια. Και παλιά είχαμε αριθμό στην ταυτότητα, προσέξτε τη μεγάλη παγίδα. Παλιά είχαμε αριθμό στην ταυτότητα. Ναι, αλλά δεν είχαμε το 666. Και δεν ήμουν εγώ ο αριθμός ο 666. Είδατε λοιπόν πόσο εύκολα βγάζουν αποφάσεις και σε προβληματίζουν και άμα δεν ξέρεις τι να πεις, λες ναι, το ίδιο είναι. Δεν είναι έτσι όμως. Πότε βγήκε το 666 εδώ στην Ελλάδα? Με τη συνθήκη Σέγγεν το 1986 και σιγά σιγά βάλανε το αφημί στις εφορίες σαν αριθμό, κλειδάριθμο, το ΆΜΚΑ, μετά με το αφημί σας ελέγχουν μέσα από την εφορία, με το ΆΜΚΑ σας ελέγχουν μέσα από την υγεία, σας κάνουν και το εμβόλιο με το ΆΜΚΑ. Είδατε, χωρίς ΆΜΚΑ δεν μπορείς να κάνεις εμβόλιο. Αν δεν είχες ΆΜΚΑ είσαι νοσοσμένος από αυτά τα ψευδοεμβόλια. Και τώρα θα σας δώσουν όλο αυτό τον ισόβιο αριθμό για να σας αποτελειώσουν. Και δεν μιλάει κανένας, τίποτα. Και δώσ' του στις τηλεοράσεις τα κλεψίματα, και δώσ' του στις τηλεοράσεις τις περιουσίες που κατασχέζονται και οι άνθρωποι που αυτοκτονούν, που λιμοκτονούν και βλέπεις συντάξεις 4 εκατοστάρικα και 3. 4 εκατοστάρικα. Εγώ δούλεψα μια ζωή, πλέον αυτοασφάλιση 400 ευρώ το μήνα για να πάρω 4 εκατοστάρικα. Και 5 εκατοστάρικα και 6 εκατοστάρικα μου λέει, ξέρετε, ότι δεν μας έχουν πει ότι δεν βγαίνουν τα λεφτά να δώσουμε στις τραπεζίτες, να τους τα έχουμε δώσει τα λεφτά. Και θα πρέπει να κόψουμε κι άλλους στις συντάξεις, κι άλλους στους μισθούς. Αν πάτε όμως στον οικονομικό τομέα για να γίνει ανάπτυξη, για να δείτε πόσο ψεύτες είναι όλοι αυτοί, το πρώτο που κάνουν για να γίνει ανάπτυξη σε μια χώρα είναι να δώσουν αύξηση μισθών. Αυτοί για να διαλύσουν την πατρίδα μας κάνουν μείωση μισθών. Όποιος πάει στα οικονομικά, στο πρώτο έτος, αυτό λέει. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται να κάνουν όλα τα αντίθετα και οι άνθρωποι να μην καταλάβουν τι γίνεται αυτή τη στιγμή? Ότι τους κοροϊδεύουν, ότι είναι θύματα, ότι είναι γκολ, ζώα. Έτσι μας αποκαλούν. Γιατί? Επειδή το θέλουν αυτοί, εμείς δεν είμαστε έξυπνοι. Θα πρέπει να μιλάμε, αδέρφια, πρέπει να μιλάμε και να λέμε στον κόσμο την αλήθεια. Να προστατεύσουμε όλους τους ανθρώπους, να μην πάρουν ούτε ηλεκτρονικές ταυτότητες, ούτε αριθμούς, ούτε άλλα ψευδοεμβόλια, ούτε τίποτα. Είμαστε μια χαρά. Δεν χρειαζόμαστε κάτι. Πάει εδώ τώρα μου λένε πάω να κάνω κάτι στο νοσοκομείο και μου λέει πρέπει να κάνω τεστ. Γιατί να κάνω τεστ? Πού είναι το τεστ? Πού είναι? Για πείτε μας, ποιος θα εφεύρει το τεστ? Δεν υπάρχει. Πάτε το τεστ για να δοκιμάσετε, για να καταλάβετε τι γίνεται. Πάτε τα τεστ και βάλτε τα σε ένα σκύλο, σε ένα νερό που μπουκάλι, το ένα το άλλο, να δείτε αποτελέσματα. Σε βρώμικο νερό, παραμύθι. Τι λέμε τώρα? Και όμως δεν μιλάει κανένας. Έχουμε έρθει σε αυτή την κατάσταση και το μόνο που λένε είναι αυτό και οι εκκλησιαστικοί ηγέτες και οι πολιτικοί ηγέτες. Θα σας σώσουμε από πού και από ποιους? Πώς θα μας σώσουν? Από πού και από ποιους? Από τα μισθούς που παίρνουνε, που είναι χοντροί και γεριστεροί όλοι? Δεν το κατάλαβα αυτό. Από πού θα μας σώσεις? Εγώ βλέπω διαλύει στην Ελλάδα, διαλύει στην Ορθοδοξία, διαλύει τα πάντα. Από πού θα μας σώσεις? Έτσι, πάντα μας σώνουνε. Εδώ και πολλά χρόνια πάντα μας σώνουνε. Κοιτάξτε να δείτε τώρα πώς μας σώνουνε εδώ τόσα χιλιάδες χρόνια, Προσέξτε. Ο Παπανδρέου, τάδε έλλειμμα. Μετά ο Μητσοτάκης, τάδε έλλειμμα. Ανέβαινε το έλλειμμα. Μετά ο άλλος, μετά ο άλλος, μετά ο Τσίπρας, μετά ο άλλος, μετά ο άλλος. Όλοι μας σώμενε αυτοί εδώ τώρα. Είδατε, μάλλον ο ένας με τον άλλον για να μας σώσουνε. Και χρωστάμε τώρα ένα τρισεκατομμύριο, λέει, 500, 600, ούτε και αυτοί ξέρουνε. Πώς μας σώσανε? Και πάλι είμαστε χρεωμένοι. Πώς μας σώσανε δεν μπορώ να καταλάβω. Όσο για τους εκκλησιαστικές ηγέτες εδώ, τους παπάδες, τους λεγόμενους ιερείς, της Εσχήνης, και αυτοί θέλουν να μας σώσουνε. Και αυτοί δεν βλέπουνε το εξής πράγμα. Δεν βλέπουνε που
λέει μέσα, μας λένε οι Άγιοι Πατέρες μέσα, έρχονται βοές πολέμου. Δεν τις βλέπετε? Ότι θα συμπηδεί γη. Δεν τα βλέπετε? Όχι. Θα κοιτάνε μέχρι τελευταία στιγμή πώς θα δουλέψουνε, όχι για την επουράνιο βασιλεία του Χριστού, αλλά πώς θα δουλέψουνε και εδώ, για τον Αντίχριστο, για τελικά πράγματα. Βλέπετε, όλοι έχουν, οι παπάδες έχουν αυτοκίνητα με 15, με 10.000, με 9, με 20, με 30.000 αυτοκίνητα. Όλοι οι δεσποτάδες έχουν Mercedes. Χρυσά, και δώσου τα χρυσά, και όλα χρυσά μέσα. Αλλά ξέρετε κάτι, είπε ο Χριστός. Γιατί ο Χριστός δεν έκανε όλα αυτά. Να πάρετε τα χρυσά, να τα βάλετε τα χρυσά, να τιμήσουμε τους Άγιους με τα χρυσά. Αν εσείς δεν λέτε για Χριστό, λέτε για Αντίχριστο. Λέτε για 666. Ως πού θα πάει αυτό το πράγμα, δεν κατάλαβα. Εμείς δεν έχουμε μυαλό να δούμε τι μας κάνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Αυτά γίνονται αυτή τη στιγμή στην πατρίδα μας και δεν το έχει πάρει κανένας χαμπάρι. Κυκλοφορούν οι άνθρωποι και δεν νοιάζονται. Σε λίγο, ξέρετε τι θα γίνει? Θα γίνει το ηλεκτρονικό χρήμα παντού. Σας έχουμε πει τόσα χρόνια και το λέμε και το φωνάζουμε, να πληρώνετε μόνο με μετρητά, να μην χρησιμοποιείτε τις κάρτες. Ούτε τα τηλέφωνα, τα smartphone αυτά όπως λέγονται, για να σκανάρετε λεφτά. Γιατί? Γιατί θα κάνουν το ηλεκτρονικό χρήμα και θα μπορέσουν εύκολα να ελέγξουν την ανθρωπότητα. Τώρα θέλεις να δώσεις στο παιδί σου 10, 20 ευρώ, 30 ευρώ, 50 ευρώ, 100 να πάρει μια μπλούζα και το καδίνεις. Αύριο δεν θα μπορείς. Μόλις θα του δώσεις 50 ευρώ ή 100 ευρώ, θα σου πει φόρος 50%. Δηλαδή θα υπάρχει δηλαδή ληστεία παντού, οικονομική ληστεία. Αυτά κάνουνε και συνεχίζουνε. Και όλα μασώνουνε. Βγαίνουν όλοι έξυπνοι, ο Γεωργιάδης. Παλιά φώναζε, το ξέρετε, τον Orwell, που όποιος πάρει την ηλεκτρονική ταυτότητα θα γίνουμε δούλοι. Και τώρα τα άλλαξε. Τα άλλαξε. Όλοι τα αλλάζουνε. Όλοι τα αλλάζουν, όλοι είναι σύμφωνοι και την πληρώνει ο πολίτης. Με ποιο δικαίωμα το κάνετε αυτά? Βέβαια, σε όλα αυτά έχουμε δώσει εμείς δικαιώματα, πνευματικά δικαιώματα. Δεν ζούμε σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί, δεν ζούμε σαν Έλληνες, όπως ζούσαν όλοι οι δικοί μας οι παλιοί που πολέμησαν αντρίκια, και εμείς δεν μπορούμε να πούμε τώρα, αυτή τη στιγμή, ένα όχι σε μια καρτούλα. Πού καταντήσαμε να έχουμε πεθαμένους, να κάνουμε παρελάσεις και να χειροκροτάμε για να μπορούμε να πούμε ότι είχαμε ήρωες παππούδες και εμείς να μην μπορούμε να είναι νεκροί πάνω στα βουνά, άλλοι με κομμένα πόδια κτλ. Υπέφεραν πείνα, κακουχίες, κρύα. Και εμείς δεν μπορούμε να πούμε σε ένα καρτάκι, σε μια καρτούλα, σε μια ταυτότητα, ένα όχι. Τι ξεφτύλα. Αν σηκωθούν αυτοί, τι θα μας πούνε? Εγώ για σένα πέθανα. Εγώ δεν πολέμησα για σένα για να σε σώσω. Εσύ τι θα αφήσεις τα παιδιά σου, στάχτη? Τι θα αφήσεις? Τίποτα. Μα η επόμενη γενιά δεν θα βγει. Είναι σίγουρο αυτό. Θα είναι ελεγχόμενοι όλοι, δεν μπορούν να ζήσουν. Και φέρανε και αυτά τα τρόφιμα με τα σκουλίκια και με τις κατσαρίδες και τα διαφημίζουν ότι υπάρχει επιστημιστική κρίση, τάχα μου. Ούτε κρίση υπάρχει, ούτε τίποτα. Γιατί αυτοί δεν αφήνουν τα εργοστάσια, τα κλείσαν όλα. Δεν υπάρχει ανάπτυξη πουθενά στην Ελλάδα. Συνεχίζουν να διαλύουν όλα ό,τι υπάρχει ελληνικό για να είναι μόνο από το εξωτερικό. Τα πάντα τώρα κυνηγάνε και τα ζώα και τα πάντα, να μην έχεις ούτε πρόβατο, ούτε γάλα, ούτε τίποτα. Και θα σου έρχεται σε σκόνη από το εξωτερικό, από τα εργοστάσια τα μεταλλαγμένα, το οποίο θα το τρως και θα είσαι κόκαλο. Δεν θα μπορείς να σκεφτείς. Έχουν δει τις καβάλες του εγκεφάλου. Ο εγκέφαλος δουλεύει με ηλεκτρομαγνητικά πεδία και συνδέουν όλη αυτή την ηλεκτρονική διακυβέρνηση και θέλουν να ελέγξουν όλη την ανθρωπότητα. Ακόμα και στη σκέψη. Σας ελέγχουν αυτή τη στιγμή μέσα στη σκέψη. Και θα σας πω ένα παράδειγμα
Γιατί όταν τα λέγαμε παλιά δεν το καταλάβει ο κόσμος. Θέλεις να αγοράσεις κάτι και το λες και το συζητάς, και όταν πας μετά στο τηλέφωνο σου βγαίνει η διαφήμιση αυτού του προϊόντος που θέλεις να αγοράσεις. Πώς γίνεται αυτό? Εν τω μεταξύ στον ΟΗΕ βγήκε ο Βελιαμίν Κρίμ και είπε το εξής πράγμα. Όταν θα φέρουμε τον Μεσσία, δηλαδή με τότε τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, προέρχεται βορδά, τι βορδά έρχεται, δεν θα πάρουμε χαμπάρι. Έπρεπε να το τελειώσει κιόλας και οι πιο πολλοί από εδώ δεν θα ζούμε, δεν θα υπάρχουμε, γιατί αυτό είναι το σχέδιό τους. Λοιπόν, όταν θα φέρουμε τον ψευδομεσσία, αυτόν τον αντίξω που λέμε εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, θα στείλουμε ένα μήνυμα μέσα σε κάθε άνθρωπο στη σκέψη του. Πώς θα γίνει αυτό? Με αυτή την τεχνολογία τεχνικής νοημοσύνης, με τα σατανοεμβόλια, με το 5G, με τους δορυφόρους κτλ. Οι άνθρωποι θα γίνουν μετάνθρωποι. Γιατί? Επειδή το θέλουν όλοι αυτοί. Για ποιο λόγο? Γι' αυτό θα πρέπει να αντισταθούμε τώρα. Έχουμε αργήσει ήδη όλα αυτά τα χρόνια και μην παραλάβουμε ούτε την ηλεκτρονική ταυτότητα, ούτε να πάμε να γίνουμε αριθμοί. Γιατί εμείς έχουμε όνομα, βαπτιστήκαμε, και αφήστε αυτά τα παραμύθια που σας λένε όλοι οι άλλοι πρέπει να πάω 30 χρονών για να βαπτιστώ και κάτι τέτοια παραμύθια που είναι όλα ξενόφερτα όλα αυτά. Εδώ έχουμε κάνει το εξής λάθος. Ό,τι ξενόφερτο υπάρχει το φέραμε στην Ελλάδα, ό,τι σατανιστικό, ό,τι κουλτούρα, ό,τι μόδα, αλλά ό,τι είχαμε παραδοσιακό το πετάξαμε. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται αυτό? Δηλαδή όλα αυτά τα ξενόφερτα έχουν κάνει την νεολαία μας να μην ξέρει τι της γίνεται. Και σκοπεύουν να διαλύσουν τα πάντα. Έχουν κάνει παιδιά γράμματα πρώτα απ' όλα. Έχουν αλλάξει το σύστημα των γραμμάτων. Μας πήγαν στο μονοτονικό. Διαλύουν τα πάντα. Και βέβαια η νεολαία, έτσι όπως τα βλέπει όλα αυτά τα πράγματα, δεν μπορεί να καταλάβει τι γίνεται. Γιατί οι γονείς που αντί να φυλάξουν τα σπίτια τους, θέλουν, ειδικά οι γυναίκες, αλλά και οι άντρες, οι γυναίκες, δίνονται λες και είναι 17 χρονών. Θέλουν να γίνουν 17 χρονών οι γριές. Οι 60-70 χρονών οι γριές θέλουν να γίνουν 17 χρονών. Φοράνε τα μήνια, τα παπούτσια, πάνε στο κομμωτήριο, τους πάνε στο κεφάλι, δεν κάνουν στο κομμωτήριο, για να δείξουν τι, αντί να κλαίνε και να οδείονται που τελειώνει η ζωή τους σε λίγο καιρό, για να σωθούν. Αλλά δεν πιστεύουν στην Επουράνη Βασιλεία, δεν πιστεύουν στον Παράδεισο. Τι δίδαγμα θα δώσει στο κορίτσι αυτή η μάνα? Εδώ ο πατέρας τι κάνει? Γκομενίζει. Αυτά μας φέρανε απ' έξω. Σου λέει, προσέξτε λίγο εδώ τώρα, προσέξτε. Σου λέει, αν έρθω και σου πω, φίλε μου, γιατί πορνεύεις? Θα σου κακοφανεί. Άμα σου πω, έχεις σχέση? Ναι. Δηλαδή πάνε τα παιδάκια 18-20 χρονών και λένε έχω σχέση. Και δεν τους λέει, μα τι πορνεύεις? Θα πάθεις ζημιά πνευματική και δεν πάει καλά η ζωή σου. Γιατί το κάνεις αυτό? Δεν τα κάνουμε εμείς αυτά τα πράγματα. Και να, οι εκτρώσεις γεννήσανε, τα νοσοκομεία δουλεύουν αυτά των σιωνιστών, όλα τα ιδιωτικά full. 100 την ημέρα, 200-300 εκτρώσεις κάθε μέρα. Δεν σταματάει και μετά οι γυναίκες δεν μπορούν να κάνουν παιδιά. Λέει δεν μπορούν να κάνουν παιδιά και πάνε και κάνουν θεραπείες κτλ. Βλέπετε δηλαδή το ένα φέρνει το άλλο και μας έχουν κάνει να φύγουμε από την παράδοσή μας. Και ποια ήταν η παράδοσή μας? Πιστεύαμε στα ιδανικά. Στο Χριστό, στην Ορθοδοξία, και ήμασταν πατριώτες. Μοιαζόμασταν για την οικογένεια αλλά και για τον γείτονα. Τώρα θέλουμε να βγάλουμε το μάτι του γείτονα. Τον μισούμε τον γείτονα. Αλλά άμα θα γίνει μια έκτακτη επιστράτευση, τι θα γίνει? Θα το χρειαστεί στον γείτονα? Ή θα πας να πολεμήσεις μόνος σου? Θα μπορείς να νικήσεις μόνος σου? Έτσι λέει μέσα. Βλέπετε, η αστυνομία δεν μιλάει. Δεν κάνει το έργο της. Όλοι ανεξέλεκτοι είναι. Ο στρατός, η στρατηγοί παίρνουν τα τριχίλια και τα πεντοχίλιαρα, ανεξέλεκτη η Ελλάδα. Κανένας δεν σου νοιάζει για τίποτα. Ούτε η Εκκλησία, ούτε
οι 300 της Βουλής που τρώνε με τους παρατεχάμενους από κάτω, τους έχουν διορίσει μέσα στο δημόσιο για να τους ελέγχουν. Και παίρνουν μετά τηλέφωνο και λένε έχουμε εκλογές, θα σου στείλει το ψηφοδέλτιο. Έτσι βγαίνουν. Και έχουν και αυτή τη Σούγκυλα Ρότζικ, πώς λέγεται, η οποία φτιάχνει τα αποτελέσματα από μόνη της. Στα λέει πιο μπροστά. Δεν χρειάζεται να τα βγάλουμε εμείς. Είναι έτοιμα. Δουλεύουν αυτοί για σένα, χωρίς εσένα. Είσαι δηλαδή πλέον ένα barcode, ένα QR code, το οποίο είσαι προς κατανάλωση. Είσαι ένα γκόιν, ένα κρέας, το οποίο είναι μόνο για να είναι αυτοί βασιλιάδες και να κυβερνούν. Και δεν νοιάζονται καθόλου για τον ελληνικό λαό ούτε για τον απλό πολίτη. Τίποτα. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Είναι σατανάδες όλοι αυτοί. Το καταλάβατε. Περί αυτού πρόκειται. Γι' αυτό εμείς πρέπει να κάνουμε αντίσταση. Και όσοι μείνουμε, δεν είναι για πολλούς. Δεν είναι για πολλούς. Δυστυχώς δεν είναι για πολλούς. Και θα το δείτε στην επόμενη φάση πώς θα τρέξουν με το παραμικρό, αλλά για να τους ζητήσουν στο ΚΑΚ, να τους ζητήσουν φαγητό. Φαγητό δεν θα υπάρχει, θα υπάρχει δυστυχία. Και επειδή αδερφέ δεν είστε στις νηστείες της Εκκλησίας, της Ορθοδόξου Πιστεώς, θα σου κακοφωνεί τώρα που δεν θα υπάρχει το επόμενο διάστημα καθόλου φαγητό, τίποτα. Θα είναι μήνες να φας. Πού θα βρεις φαγητό, έχεις νηστέψει? Όχι ποτέ. Έχεις πάει να εξομολογηθείς? Όχι ποτέ. Δεν ξέρω. Τώρα οι παπάδες δεν είναι έτσι. Σου τα φέραν έτσι, ότι να αισθάνεσαι μια απέχθεια για την Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι καλή. Αυτοί που κυβερνούν την Εκκλησία δεν είναι καλοί. Όπως και το κράτος μας είναι καλό. Αυτοί που κυβερνούν το κράτος μας δεν είναι καλοί. Όλα όμως οφείλονται σε εμάς. Μην πιστεύετε στα κόμματα, μην τους κάνετε τα χατήρια να ψηφίζετε αυτούς που θέλουν. Είναι όλοι μες στο κόλπο. Ο ένας βοηθάει τον άλλον. Είναι εναντίον σου. Και το βλέπετε, το ζούμε. Το ζούμε. Κάθε μέρα κρυβούν τα πράγματα μέσα στο σούπερ μάρκετ. Πας μέσα στο νοσοκομείο, προσέξτε. Δεν υπάρχουνε για να δείτε το mind control που κάνουνε. Πάνε μέσα στο νοσοκομείο οι πολίτες και τους λένε αναμονή 5, 6, 8, 10, 20, 5 μέρες αναμονή. Άσε να κλείσεις ραντεβού μπορεί και να πεθάνεις αν μην πας. Λοιπόν, και σου λέει τώρα ο έξυπνος ο Γεωργιάδης που έγινε σατανάς, σου λέει άμα βάλεις ένα βραχιολάκι, προσέξτε τώρα τι νοημοσύνη, πώς σας πέσει μέσα στο μυαλό το mind control. Άμα βάλεις ένα βραχιολάκι, λέμε το barcode απάνω, με το QR code, λύθηκε το πρόβλημα. Δηλαδή δεν υπάρχουν, γιατί μέσα στο νοσοκομείο δεν υπάρχουν νοσηλευτές, τους διώξετε όλους και θα έρθει με το barcode. Καλά. Για πόσο ο μύθος μας περνάτε. Και όμως ο κόσμος τα ανέχεται. Τα ανέχεται, δηλαδή να πει ο καθένας εκεί πέρα, δεν βάζουμε κανένα barcode. Ούτε βρακιολάκια, ούτε τσιπάκια, ούτε ταυτότητες, ούτε εμβόλια. Και να φύγετε, να τσακιστείτε, να φύγετε από την πατρίδα μας. Δεν σας γουστάρουμε σατανάδες. Δεν σας γουστάρουμε γιατί είστε σατανάδες όλοι αυτοί. Κάνετε το σχέδιο της νέας τάξης πραγμάτων, των σιωνιστών δηλαδή, εναντίον της ανθρωπότητας. Ως πού θα πάει αυτό το πράγμα? Δηλαδή τώρα που πεις την ηλεκτρονική ταυτότητα και τον αριθμό που έγινες, σώθηκες? Άλλαξε κάτι στη ζωή σου? Ναι, άλλαξε. Αλλά εσύ δεν το κατάλαβες. Και ξέρετε τι άλλαξε? Έγινες βούλος. Βούλος 666. Αυτό έγινες. Αλλά δεν στο είπαν ακόμα, όπως δεν σου είπαν με τα εμβόλια ότι θα πεθάνεις. Εμείς φωνάζαμε στις πλατείες τότε. Τώρα θα το βιώσεις. Γι' αυτό, αν θέλεις να είσαι ορθόδοξος και ιδιαίτερα και Έλληνας και πατριώτης, μην λάβεις τίποτα από όλα αυτά τα πράγματα, τα σατανιστικά, τα ξενόφερτα, για να μην μπεις μέσα στα κοιτάπια τους. Να μπεις μέσα στο μεγάλο θηρίο των Βρυξελών, που με ένα κουμπάκι θα σε κατασχέσει όλα και θα κλαις και θα οδύρεσαι. Θα κλαις και θα οδύρεσαι για μια ηλεκτρονική ταυτότητα και ένα ισόβιο μοναδικό αριθμό. Θα κλαις και θα οδύρεσαι. Όλοι είναι εναντίον. Πού σε πήρε ο Σεραφείμ, μας έλεγες εδώ στα κανάλια,
Μας καλούσε στο ωραίο το γραφείο, το κλειδάτο, εδώ, και έλεγες μην παραλάβετε την ηλεκτρονική ταυτότητα γιατί υπάρχει κίνδυνος. Πρώτα απ' όλα αυτό απαγορεύεται. Απαγορεύεται να μου πάρει τα βιομετρικά στοιχεία χωρίς τη θέλησή μου. Απαγορεύεται. Ακόμα και για εξακρίβωση να σε πάνε μέσα, απαγορεύεται να βάζεις στα χέρια σου τα βιομετρικά στοιχεία. Απαγορεύεται η αστυνομία να το κάνει αυτό. Απαγορεύεται να σου βάλουν αριθμό χωρίς τη θέλησή σου. Απαγορεύεται να γίνεις 666 χωρίς τη θέλησή σου. Απαγορεύονται όλα αυτά. Με ποιο δικαίωμα το κάνουν? Πού είσαι λοιπόν πυρός εσύ που έλεγες εδώ και βγήκε και ο Αρχιεπίσκοπος και λέει εγώ με 2.500 ευρώ δεν μπορώ να ζήσω. Δεν μπορείς να ζήσεις με 2.500 ευρώ? Εγώ είμαι άνεργος. Τι να πω τώρα? Και εσύ είσαι άνεργος και ο άλλος είναι άνεργος και παρακεί είναι άνεργος. Παίρνετε το επίδομα. Μας έκαναν επίδομα για να ζήσουμε. Και δώσου τα επιδόματα και ξέρετε, αν δεν πάρεις ηλεκτρονική ταυτότητα, αν δεν κάνεις το εμβολιάκι, δεν έχει επιδόματα. Είδατε λοιπόν πως τα φέρνουν σιγά σιγά, ώστε να σε εκβιάζουν σιγά σιγά να δεχτείς. Και θα λες εσύ πώς θα ζήσω, το μεγάλο παραμύθι, πώς θα ζήσω. Τι να ζήσεις και γιατί να ζήσεις σε αυτά που ετοιμάζουν τώρα? Μέχρι τώρα δεν έχετε δει τίποτα. Τίποτα δεν έχετε δει σε αυτό που θα έρθει μπροστά. Ούτε αυτή θα είναι τα εμβόλια, ήταν τίποτα. Κάθε μέρα ξέρετε πως πεθαίνουν από εμβόλια, παρενέργειες. Δεν μπορούν οι άνθρωποι να πάνε τα πόδια τους. Δεν μπορούν να δουλέψουν. Μαλώνουν στα σπίτια, έχουν πάθει πρόβλημα. Αυτά τα λένε σοβαροί επιστήμονες και γιατροί. Δεν το λέω εγώ. Κι όμως είδατε ποτέ τον Υπουργό Υγείας να πει ρε παιδιά μισό λεπτό? Εδώ έχουμε παρενέργειες από εμβόλια να βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Ποιον άνθρωπο να βοηθήσει αφού σε έχουν για κρέας, σε έχουν για αριθμό, σε έχουν για εξόντωση? Δεν σε θέλουνε. Θα κάνουνε, ξέρετε τι σχέδιο έχουνε? Θα σας πω. Ξέρετε τι θέλουν να κάνουν αυτοί? Να φτιάξουν, οι πιο πολλοί από εδώ, από εμάς, είμαστε άχρηστοι. Θέλουν να φτιάξουν μια νεολαία μετανθρώπων, υπάκουων, να δουλεύουν για αυτούς. Αυτό θέλουν. Οι άλλοι που παίρνετε συντάξεις δεν σας θέλουν. Και αυτό σας γεμίσαν φάρμακα. Πας στον ένα και λέει σου λέει έχεις αυτό, πας στον άλλο λέει έχει άλλο, πας στον άλλο έχει άλλο, πας τι έχω τελικά? Δεν ξέρει κανένας, δεν έχουν μηχανήματα, δεν φτάνουν τα λεφτά, αλλά αυτοί προσέξτε, μας έβαλαν μέσα σπίτια, όσοι είχαν δικά τους σπίτια, τους έβαλαν κάθε χρόνο να πληρώνουν, αλλά για να σωθούμε, και θα σωθούμε και προσέξτε πως μας έσωσαν. Θα πληρώσετε κάθε χρόνο, στην αρχή το βάλανε 800 ευρώ, 900 ευρώ, 3.000 ευρώ ανάλογα τετραγωνικά. Μέσα στα σπίτια, φόρο. Και τα πληρώσαν οι άνθρωποι, λένε ένα χρόνο είναι εντάξει. Πέρασε και ο δεύτερος και ο τρίτος και ο τέταρτος, έμφυα. Και πέμπτος και δέκατος και δεκατός. Και πληρώνουμε συνέχεια. Αυτοί για να σωθούμε τώρα όλα αυτά, πάλι θα μας σώσουνε. Αλλά προσέξτε, αυτοί δεν μείναν τους μισθούς τους. Σου λέει κόψαμε λίγο από τη βουλευτική ασυλία, αλλά εμείς κάνουμε και κάτι άλλα μαύρα από εδώ από εκεί, τα οποία δεν συμπληρώνουμε. Μαλώνουν μεταξύ τους δηλαδή ποιος θα πρωτοφάει. Μας δουλεύουν όλοι οι άπαντες. Η Εκκλησία έχει συνταχθεί μαζί με την κυβέρνηση. Μην κοιτάτε που λένε κόμματα. Παραμύθια. Αφού ήθελα να σας αποδείξω κάτι άλλο. Μισό λεπτό. Πήγανε και βάλανε στην Εθνική Πινακοθήκη, πήγανε και βάλανε παραμορφωμένες εικόνες Αγίων, της Παναγίας και τα λοιπά. Με ποιο δικαίωμα? Με ποιο δικαίωμα να γίνει αυτό? Αφού είναι πινακοθήκη, είναι κάτι ωραίο, έρχονται από το εξωτερικό να δουν ωραία πράγματα. Και στον επόμενο όροφο πηδιόντουσαν ένα ζευγάρι και είχαν υποκρούσεις το πάτε λιμόν από κάτω. Εθνική Πινακοθήκη και κανένας δεν διαμαρτυρήθηκε. Γι' αυτό σας λένε οι σατανιστές. Μα και οι σατανιστές φοβούνται να τα κάνουν αυτά. Αυτοί τους ξεπεράσανε. Τους ξεπεράσανε. Έγιναν πιο σατανιστές από τους σατανιστές. Ακόμα και οι έξω απολούν, οι σιωνιστές δηλαδή,
απορούνται με το εξής. Ποιο? Απορούνται καλά. Πώς θα κάνετε όλα αυτά στον ελληνικό λαό, ο οποίος ο ελληνικός λαός ήταν πανέξυπνος? Πώς θα κάνετε όλα αυτά? Και όμως τα κάνουν όλα αυτά γιατί τους αναγκάσαμε διαμέσου του mind control, της σκέψης, δηλαδή των τηλεοράσεων, του μπούλου κάθε μέρα. Και τώρα με την τεχνική νοημοσύνη που έχουν βάλει, για τα εμβόλια είναι τεχνική νοημοσύνη, όποιος δεν το έχει καταλάβει. Έχει μέσα τσιπάκι, πάει μέσα, τα έχουν αποδείξει αυτά οι επιστήμονες και δεν κοιμούνται όλοι. Σου λέει γιατί να μιλήσω εγώ, γιατί να μιλήσω, αφού τους κάναμε τη ζημιά τώρα. Αλλάξανε το DNA των ανθρώπων. Ο Μπαχτή τα λέει αυτά, ο Μοντανιέ, δεν τα λέω εγώ. Επιστήμονες με Όσκαρ. Και όχι Όσκαρ όπως παίρνουν αυτοί εδώ που λένε όλα τα παραμύθια, γιατί έχουν πάρει Όσκαρ ηθοποιού. Δηλαδή αυτοί εδώ που τους πληρώνουν με 30.000 ευρώ το μήνα τον καθένα, συν τα άλλα, συν τις business που κάνουνε, τι γίνεται? Δεν χορταίνουν λεφτά, παιδιά, δεν χορταίνουν με τίποτα. Δεν τους ενδιαφέρει για σας. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι πώς θα σας κάνουν δούλους. Και για να γίνετε δούλοι στο παγκόσμιο κράτος, σε ένα υπερπαγκόσμιο κράτος, είναι να υπάρχετε το 666, δηλαδή τα εμβόλια, την ηλεκτρονική ταυτότητα και αυτό το μοναδικό ισόβιο αριθμό μαζί με τα βιομετρικά στοιχεία. Να ταυτοποιηθείτε δηλαδή. Σε χαράζουν στα τριχοειδή αγκία. Και πας μέσα στο κομπιούτερ των μεγάλων Βρυξελών, τώρα φτιάχνουν και το μεγάλο κομπιούτερ εδώ, το οποίο είναι έξω από την Αθήνα, και θα είστε όλοι φακελωμένοι, και μόλις πεις κάτι αντίθετο, πεις κάτι ή κάνεις κάτι, θέλεις να αντισταθείς, να πεις αυτό δεν είναι δίκαιο, θα πατάνε το κουμπάκι. Χωρίς καμία διαμαρτυρία και θα έρθει η αστυνομία, θα σε συλλαμβάνει. Ακόμα και μέσα από το ίντερνετ, από τα facebook και από αυτά, ήδη έχει αρχίσει στο εξωτερικό αυτό. Και θα σου λένε είσαι επικίνδυνος, είσαι φονταμελιστής και κάτι τέτοιες κουβέντες που δεν τα ξέρει ο καθένας και η γριούλα και ο άνθρωπος και ο κάθε απλός πολίτης δεν θα ξέρει τι να πει. Ένα παγκόσμιο κράτος με ένα ψευδομεσία, αυτό ετοιμάζουμε. Θα τα πάρουμε, θα δεχτούμε, θα τους κάνουμε μάλλον τη χάρη να γίνουμε δούλοι αυτονών επειδή αυτοί τα θέλουνε. Με ποιο δικαίωμα? Δεν είμαστε έξυπνοι? Δεν έχουμε ιστορία? Πώς βλέπουμε τα έργα και χειροκροτάμε και συγκινούμαστε το 21 και παλιά και λέμε να ήρωες, οι γονείς μας, πώς είμαστε ήρωες? Εμείς εδώ να το αποδείξουμε τώρα. Να πούμε όχι στην ηλεκτρονική ταυτότητα και στον ισόβιο αριθμό, στο 666, όχι στα βιομετρικά στοιχεία. Για ποιο λόγο? Δεν είμαστε έξυπνοι, δεν είμαστε πατριώτες, δεν είμαστε ορθόδοξοι. Εμείς είμαστε πιο ορθόδοξοι από αυτούς που φοράνε ράσα. Τα ράσα δεν κάνουν τον παπά, αλλά η αλήθεια. Γιατί ο Χριστός είπε όταν θα γυρίσω θα βρω την αλήθεια. Ποια αλήθεια? Τα γραπτά. Τα γραπτά τα οποία δεν τα εφαρμόζουν. Και ξέρουν μόνο να εισπράττουν. Αυτά γίνονται. Βλέπετε γίνονται συγκεντρώσεις σε όλη την Ελλάδα για αυτό το πράγμα, για τον ισόβιο αριθμό. Μην παραλάβετε τίποτα και αν σας στείλουν κανένα χαρτί και τα λοιπά, στείλτε τα πίσω και γράψτε επάνω απαράδεκτο να πάτε στο διάβολο τον πατέρα σας. Γιατί είστε σατανιστές. Αυτό να τους γράψετε πάνω, μην κολλώσετε. Μην φοβάστε. Αυτοί πρέπει να μας φοβούνται και όχι εμείς αυτούς. Εμείς έχουμε τη δύναμη. Αν αύριο τους κάνουμε μια στάση πληρωμών στη ΔΕΗ, στο νερό, στην εφορία, θα σου πω εγώ που θα πάνε όλα αυτά, αλλά κοίτα να δεις που δεν είμαστε ενωμένοι. Σας έχουν κάνει πειραματόζωα τη σκέψη τα κόμματα, τα ρουσφέτια. Περί αυτού μην πρόκειται. Γι' αυτό λέμε όχι στην ηλεκτρονική ταυτότητα, παιδιά. Δεν παραλαμβάνουμε ούτε αριθμό ούτε βιομετρικά στοιχεία.
και καθόμαστε και περιμένουμε την οργή του Θεού. Η οργή του Θεού έρχεται, αδέρφια μου, είναι πολύ κοντά και θα δείτε τι θα επακολουθήσει στο επόμενο διάστημα. Και θέλω να σας πω το εξής. Προσέξτε. Ωε και αλίμονο, κρατήστε το αυτοί όσο με ακούτε, ωε και αλίμονο αυτός που θα έχει στα χέρια του την ηλεκτρονική ταυτότητα και θα είναι αριθμός. Ωε και αλίμονο στην επόμενη φάση. Όλη η οργή του Θεού θα πέσει στο κεφάλι του και δεν θα έχει που να σταθεί σε αυτό το παγκόσμιο κακό που θα έρθει με τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο και τον διωγμό. Και δεν είναι αυτό το εκβιασμό. Εμείς από αγάπη που θα τα πάρουμε, γιατί είμαστε Έλληνες και Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Θα συνεχίσουμε σε όλη την Αθήνα και σε άλλες πόλεις να μιλάμε, να ενημερώνουμε τους πολίτες για αυτά τα θέματα τα οποία είναι πάρα πολλά σημαντικό για την εξέλιξη της ζωής τους και των παιδιών τους. Δεν είναι αστεία πράγματα όλα αυτά. Σας ευχαριστώ, παιδιά. Έρχεται. Είναι απέναντι, έρχεται. Περιμένετε μισό λεπτό, παιδιά. Έλα. Σε είχα καλέσει και στην πάσα, ήρθες. Μου έκανες. Ναι. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, όσοι δεν με ξέρετε να σας συστηθώ, ονομάζομαι Σάρης Εμμανουήλ, είμαι ιερέας. Ήμουνα μάλλον από την Ιερά Μετρόπολη Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου, από το Ρέθυμνο, από την Κρήτη. Είναι, όπως ξέρετε, οι εκκλησίες, είναι δηλαδή η Εκκλησία της Ελλάδος που είναι αυτόνομη εκκλησία. Έχω χρόνο, καταρχήν πόσο χρόνο έχω, συγγνώμη, πόσο χρόνο μπορώ να κάνω μια εισαγωγή, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε, οι εκκλησίες είναι, η Εκκλησία της Ελλάδος είναι αυτοκέφαλη εκκλησία. Τι σημαίνει αυτοκέφαλη? Ότι δηλαδή μπορεί να εκλέγει τον κάθε Μητροπολίτη ο οποίος πεθαίνει. Γνωρίζετε ότι το αξίωμα του αρχιερέως είναι ένα αξίωμα εσαΐ, δηλαδή μέχρι να ζει. Το έχουν κάνει έτσι οι επισκόποι που να έχουν, να το πω απλά, να είναι κράτος εν κράτη. Καταλάβατε, είναι χειρότεροι και από τους πολιτικούς και θα σας αποδείξω ορισμένα πράγματα που θα πω έτσι αργότερα. Γιατί ο πολιτικός κάθε 4 χρόνια δίνει εξετάσεις στο λαό. Οπότε λοιπόν ο λαός, αν δεν δώσει καλές εξετάσεις και δεν είναι συνεπής, ειλικρινής, τίμιος, οπότε λοιπόν κρίνεται από το λαό, οπότε έχει και το φόβο το να μην εκλεγεί στις επόμενες εκλογές. Ενώ με τους Μητροπολίτες, με τους Επισκόπους, τους Ιεράρχες, είναι ότι αν εκλεγούν μία φορά αν εκλεγούν, θα είναι φόρου ζωής μέχρι να ζουνε ή μέχρι να παραιτηθούν ή μέχρι να τους αναγκάσουν να παραιτηθούν, αν δημιουργήσουν σκάνδαλα που σκανδαλίσουν το ποίμνιο και αναγκαστεί η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος, ο Ιερώνυμος, με την Διαρκής Ιερά Σύνοδος που είναι 12 επισκόποι, να κάνουν έτσι μία μικρή μίνι σύνοδο και μετά να πάνε στη Μεγάλη Σύνοδο, γιατί ο επίσκοπος είναι μεγάλο, ας το πούμε, ψάρι, είναι καρχαρίας, δεν είναι ένας παπάς απλώς να τον καθαρέσουν όπως με καθαρέσαν εμένα με συνοπτικές διαδικασίες και με διώξανε, φέρανε τους ασφαλίτες, μου αλλάξαν τις κλειδωριές, με διώξανε με τη βία από την ενορία μου, φέρανε την ασφάλεια, έτσι καταλάβατε, γιατί δεν παρέτητα εγώ την ενορία μου, ο ιερέας δεν παρετείται, ο ιερέας τον διώχνουνε, διώκεται. Έτσι και το Χρυσόστομο, τον Άγιο Άννη τον Χρυσόστομο, πήγανε και τον τραβήξανε πάνω από το θρόνο του με το ζόρι και τον πήγανε σε εξορία. Ο ιερέας κάθεται εκεί και πολεμάει για το ποίμνιο. Εκτός αν στο πούμε να το βγάλουν με τη βία. Καταλάβετε. Λοιπόν, να ξέρετε λοιπόν ότι αυτοί, επειδή οι επισκόποι βγαίνουν μία φορά, εκλέγονται, καλοί κακοί θα τους τρώτε μια ζωή στη μάπα. Συγγνώμη, έτσι να το πω λαϊκά. Ό,τι και να είναι,
ομοφυλόφιλοι να είναι, να έχουν ροζ σκάνδαλο τον Αντάλλο, εκτός αν αγκαστεί η Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος, έτσι λόγω του ότι πήρε δημοσιότητα το σκάνδαλο το ροζ ή το οικονομικό σκάνδαλο, να αναγκαστούν να του πούνε, ξέρεις κάτι, παραιτήσου με το όμορφο για να μην σε παραιτήσουμε εμείς. Καταλάβες, ή σε καθαρίσουμε και είναι ντροπή. Θα είσαι ο πρώην Μητροπολίτης Σεραφείμ Πειραιώς, για παράδειγμα, λέμε ένα όνομα στην τύχη, έτσι, και αν όμως παραιτηθείς, αν όμως δεν παραιτηθείς, θα σε καθαρίσουμε. Θα χάσεις την αρχιεροσύνη σου, ξέρω εγώ. Οπότε έχουν τον τρόπο αυτοί να χειραγωγούν και να περνάνε αυτό που θέλουν. Λοιπόν, ενώ η Εκκλησία, προσέξτε, και η Εκκλησία της Ελλάδος έχει αυτό το ότι εκλέγει και μόνη της Αρχιεπίσκοπο. Είναι αυτόνομη δηλαδή η Εκκλησία της Ελλάδος. Ενώ η Εκκλησία της Κρήτης, προσέξτε, μπορεί να εκλέξει έναν απλό επίσκοπο, αλλά δεν μπορεί να εκλέξει αρχιεπίσκοπο. Είναι μια αυτόνομη Εκκλησία της Κρήτης, αυτό είναι το διοικητικό καταστατικό. Οπότε λοιπόν αναγκάζεται ο κάθε αρχιεπίσκοπος Κρήτης που θα εκλεγεί να εκλεγεί από το φανάρι. Να εκλεγεί από πού? Από τον Βαρθολομαίο. Τον χειρότερο αιρετικό όλων των εποχών, όπως έλεγε ο Νικόλαος ο Σωτηρόπουλος, αυτός ο λαμπρός έτσι ιεροκήρυκας. Και γιατί είναι χειρότερος? Γιατί όλοι οι ιεράρχες, όλοι οι επίσκοποι, αρχιεπίσκοποι, πατριάρχες είχαν φτάσει μέχρι το σημείο της αίρεσης. Κανείς, μέχρι και ο Αχθιναγόρας, μέχρι και ο Μελέτιος Μεταξάκης, έφεραν το σχίσμα και τις αιρέσεις. Κανείς όμως δεν τόλμησε να πει ότι και οι άλλες θρησκείες είναι οδοί σωτηρίας. Ότι δηλαδή και ο μουσουλμάνος που θεωρεί τη γυναίκα κατώτερον, σκλάβα, δούλα και μπορεί να έχει μέχρι και 4 γυναίκες που το επιτρέπει το Κοράνιο και μπορεί να είναι και παιδεραστής γιατί το επιτρέπει το Κοράνιο, ο Αλλάχ του το επιτρέπει και θα έρθει την άλλη μέρα να μας φάξει εδώ πέρα με τους λαθροπιθήκους αυτούς που φέρανε στα νέα κέντρα διαμονής που τους έχουν βάλει, που είναι εκπαιδευμένοι στρατιώτες την άλλη μέρα και θα κάνουν τους πολέμους όταν ξεκινήσουν τα μπάμπουν με τους Τούρκους. Θα πάει ο στρατός μας στα σύνορα και η Ελλάδα θα γίνει ο λεγόμενος πόλεος της γειτονιάς και θα μολύσουν όλους αυτούς τους λαθρομετανάστες οι οποίοι έχουν έρθει παράνομα στη χώρα μας και τους έχουν δώσει γη και είδωρ, επιδόματα, 1000 πράγματα, οι προδότες πολιτικοί μας, που ντρέπαμε να πω ότι είμαι κριτικός και χανιώτης γιατί είναι δυστυχώς από εκεί και ο Μητσοτάκης. Εκεί μας καταντήσανε. Καταλάβατε. Γι' αυτό λοιπόν βλέπετε το κακό είναι, προσέξτε, επανέρχομαι, ότι ο Αρχιεπίσκοπος Κρήτης πάντα εκλέγεται από το φανάρι. Οπότε πρέπει να είναι αρεστός στο Βαρθολομαίο και στη σύναξη του φαναριού. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ο Αρχιμασόνος ο Βαρθολομαίος εκλέγει τον Αρχιμασόνο νέο Αρχιεπίσκοπο Κρήτης. Τώρα είναι Ευγένιος Αντωνόπουλος. Τον είχαμε στο Ρέθυμνο 12 χρόνια. Πιο κακός άνθρωπος δεν έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Πιο σαδιστή άνθρωπο. Να βλέπει τους παπάδες να υποφέρουν. Παπάδες στο Ρέθυμνο δεν τον ήθελε κανένας. Όλοι τον τρέμανε εκτός από μένα. Αλλά εντάξει, εγώ κεφάλι που δεν προσκυνάει κόπτε. Μένα μου κόψαν το κεφάλι, μου κόψαν το μισθό. Διαδικασίες συνοπτικές. Μπαμ, μπαμ. Από το επισκοπικό δικαστήριο. Από το επισκοπικό δικαστήριο μου δώσανε την ποινή της καθαίρεσης. Γιατί αντιστάθηκα σε αυτούς τους προδότες της πατρίδας, της θρησκείας και της οικογένειας, στους πολιτικούς και στους εκκλησιαστικούς ηγέτες. Αντιστάθηκα λοιπόν σε αυτό που λέγεται οικουμενισμός, πανθρησκεία του Αντιχρίστου, που θέλουν να ενώσουν όλες τις αιρέσεις με τη μία Αγία Καθολική Εκκλησία που είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία μόνο, και είμαστε τυχεροί και ευλογημένοι από το Θεό εμείς οι Έλληνες. Να το ξέρετε, η Ελλάδα, προσέξτε, η Ελλάδα, θα πω αυτό το πράγμα. Η Ελλάδα που λέει για το Ισραήλ, για το σιδερένιο θόλο που έχει το Ισραήλ, αντιπυραυλική άμυνα. Η Ελλάδα έχει το καλύτερο αντιπυραυλικό σύστημα που είναι η Αγία Σκέπη της Παναγίας μας. Η Αγία Σκέπη της Παναγίας μας δεν θα επιτρέψει καμία πυρηνική βόμβα, κανένα όπλο μεγάλης εμβέλειας να πέσει και δεν θα ανοιχτεί η ρουφούνη. Τίποτα. Τίποτα, γιατί η Ελλάδα είναι χώρα Αγίων. Έχει ποτιστεί με το αίμα των Αγίων. Είμαστε αγιοτόπες χώρα. Όσο και να θέλουν όλοι αυτοί οι αντίχριστοι πολιτικοί, οι μασόνοι επισκόποι, οι μασόνοι πολιτικοί ηγέτες να μας περάσουν την αθεία και τον οποιοδήποτε ηθικό μαρασμό της πατρίδας μας, που κάνανε την νεολαία μας δυστυχώς να φύγει μακριά από το Θεό. Διώξανε την νεολαία μας να μην τολμήσει ένα παιδί. Κλείσανε τα κατεχητικά, ή τα περισσότερα κατεχητικά υπολειτουργούνε. Και σήμερα τα παιδιά μας γίνεται χαμός με το bullying στα σχολεία. Γιατί διώξανε τον κόσμο από την Εκκλησία με τα σκάνδαλά τους. Όχι μόνο τα οικονομικά
και τα ροζ σκάνδαλα, αλλά και τα σκάνδαλα επί εποχής κοροϊδοϊού, που βάλανε τον κόσμο με αυτά τα εμβόλια τα οποία είναι θανατηφόρα εμβόλια, όπως είπε ο προηγουμένως και ο προλαλήσαντς εδώ, που κάνανε τον κόσμο, αναγκάσανε να κάνουν αυτά τα εμβόλια τα οποία, ας το πούμε, στέλνουν ανθρώπους στο θάνατο. Μια κοπέλα τώρα είδα σήμερα στο TikTok, έμεινε σε γυμναστήριο, 18 χρονών, πέθανε. Μια κοπέλα, γυμναζότανε σε γυμναστήριο. Εμβολιασμένη, βέβαια. Είναι οι ξαφνικίτητες αυτές. Οι ξαφνικίτητες. Νέοι άνθρωποι πεθαίνουνε. Και κανείς δεν μιλάει. Οι ηγέτες της Εκκλησίας, κανένας δεν έχει ζητήσει συγγνώμη ακόμα. Κανένας δεν έχει ζητήσει. Ο Ιερώνυμος εδώ στην Αθήνα έλεγε από εδώ το εμβόλιο και από εδώ ο τάφος. Δεν πρέπει να καταθέσει το πετραχύλι. Δεν πρέπει να καταθέσει το πετραχύλι. Βέβαια, αυτοί όλοι οι παιδιά έχουν εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και λειτουργούν ανάξια, έχουν κολλήματα ιεροσύνης. Δεν μπορούν να λειτουργήσουν αυτοί οι άνθρωποι. Ένας ιερέας ο οποίος έχει κάνει φόνο ή έχει συμμετάχει σε φόνο, που ξέρετε πολύ καλά όλα τα εμβόλια έχουν μέσα, ας το πούμε, από έμβρια, από εκτρώσεις, από έμβρια, έχουν έμβρια από εκτρώσεις, που σημαίνει ότι κανένας ιερέας που κάνει το εμβόλιο δεν μπορεί να λειτουργήσει τώρα. Γιατί έχει άμεσα, έτσι, συμμετείχει σε ένα έγκλημα, σε ένα φόνο. Καταλάβατε. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν σας λέω, λοιπόν, τέλος πάντων, αδερφοί μου, είναι πολλά τα θέματα, πολλές οι προδοσίες. Δυστυχώς θέλουν να φέρουν τον Αντίχριστο αυτοί οι άνθρωποι. Θέλουν να φέρουν τον Αντίχριστο. Αλλά ευτυχώς λογαριάζουν χωρίς τον ξενοδόχο. Να ξέρετε ότι τώρα έχουμε τα γεγονότα της πόλεως. Ότι η Ελλάδα από αυτό τον πόλεμο θα βγει αλόβητη, από αυτό τον τρίτο παγκόσμιο πόλεμο που έρχεται, θα βγει αλόβητη. Ότι όλοι όσοι είναι μακριά από το Θεό, λυπάμαι που το λέω, δεν θα έχουν καλό τέλος. Πρέπει να πέσουμε στα γόνατα, και για τον εαυτό μου το λέω. Έτσι, μόνο οι άνθρωποι που ζουν μετάνοια, 3 πράγματα σώζουν τον άνθρωπο, αδερφοί μου, 3 πράγματα. Θα μπορούσα να σας μιλάμε τις ώρες. 3 πράγματα. Το πρώτο είναι η ομολογία πίστεως. Πιστεύω εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Είναι μόνο η Ορθοδοξία. Μόνο η Ορθοδοξία. Το δεύτερο είναι τα καλά έργα. Πρέπει να αγαπάμε τον συνάνθρωπό μας. Πρέπει να κάνουμε αγαθά έργα, καλά έργα. Να αποφεύγουμε την πονηρία. Κι ας μας αδικούνε, κι ας μας κατηγορούνε, κι ας μας υβρίσουνε. Το Χριστό βρίσανε. Το Χριστό κατηγορήσανε. Το Χριστό αδικήσανε. Που ήταν αναμάρτος. Πόσο μάλλον εμάς και πρώτον εμένα. Πόσο μάλλον εμάς που αματάμε κάθε μέρα με το μυαλό, με τη σκέψη μας. Με τα λόγια μας, με τα έργα μας. Με τα πάθη μας, με τις αδυναμίες μας. Να δεχόμαστε τις θλίψεις ως καθαρτήρια από το Θεό και να τον ευχαριστούμε τον Θεό. Όπως έλεγε ο Άγιος Άννης ο Χρυσόστομος, δόξα δι το Θεό πάντων ένεκεν. Τούτο το ρήμα κερία το διαβόλο πληγή. Να δοξάζουμε τον Θεό για όλα, και τα ευχάριστα και τα δυσάρεστα. Ακόμα και για τα δυσάρεστα. Το έλεγε αυτό στην εξορία ο Χρυσόστομος. Καταλάβατε. Και είναι, λέει, γι' αυτό λέει, συγγνώμη ένα λεπτό γιατί με σφίγγει αυτό λέει για το διάβολο, είναι, λέει, κέριο πλήγμα. Προσέξτε, ποιο είναι κέριο πλήγμα? Να πεις δόξα σε ο Θεός στη θλίψη. Γιατί ο Θεός έχει στην αγάπη Του, έχει το έλεος, έχει όμως και τη δικαιοσύνη. Και όταν κάνουμε κάποιες αμαρτίες πρέπει να τις ξεχρεώσουμε εδώ, για να μην μας τις βρουν τα τελώνια όταν φύγει η ψυχούλα μας. Για την ουράνια πατρίδα. Εδώ είναι προσωρινή πατρίδα. Εδώ θα ζήσουμε λίγα χρόνια. Ο Άγιος Άννης ο Χρυσόστομος, ξέρετε τι λέει φιλοσοφώντας στα κηρύγματά του? Λίγο σηκώστε το σας παρακαλώ, λίγο αυτό τέτοιο, σηκώστε λίγο. Λέει ο Άγιος, όχι σας παρακαλώ, λέει ο Άγιος Άννης ο Χρυσόστομος ότι δεν λέμε ψέματα. Φύγε σε παρακαλώ, πήγαινε ανθρωπίνο στην ευχή της Παναγίας. Λοιπόν, ακούστε, ο Άγιος Άννης ο Χρυσόστομος λέει ότι παρούσα ζωή ζούμε, λέει, σε ξενοδοχείο. Ακούστε. Πώς πάμε σε ένα ξενοδοχείο, σε ένα νησί, τις διακοπές μας τον Αύγουστο, εμείς οι Έλληνες, και ζούμε 10 μέρες, όσοι μπορούν, αν και μας έχουν κάνει τώρα, ή πάμε συγγενείς μας στην Κρήτη ή στα νησιά, που ο καθένας όπου έχει την οικογένεια, ή στην επαρχία εδώ, όπου έχετε για να μείνετε 3-4 μέρες, ξέρω εγώ, να ξεκουραστείτε, να αλλάξετε περιβάλλον, να δείτε τους συγγενείς σας, τα αγαπημένα σας πρόσωπα, να κάνετε μια βουτιά στη θάλασσα, να χαλαρώσετε λίγο από αυτή την Τσιμεντούπολη, από αυτό το χάος της Αθήνας. Έτσι, όπως λέει, πάμε, λέει, σε ένα ξενοδοχείο και καθόμαστε λίγο, κανένας, λέει, δεν ενδιαφέρεται για το ξενοδοχείο, ούτε
να το επισκευάσει, ούτε να κάνει ανακαίνιση, ούτε να το βάψει, ούτε να το φτιάξει. Γιατί η πατρίδα μας είναι πάνω, η ουράνιο. Έτσι είμαστε και εδώ. Εφήμεροι, προσωρινοί. Ζούμε σε ένα ξενοδοχείο το οποίο λέγεται γη. Είναι ξενοδοχείο. Η αληθινή μας πατρίδα, το αληθινό μας σπίτι είναι ο ουρανός. Το ουράνιο πολίτευμα, το οποίο πρέπει να γίνουμε κι εμείς σαν τους Αγίους, όσο μπορούμε να τους μοιάσουμε. Όσο μπορούμε να τους μοιάσουμε τους Αγίους. Όσο γίνεται κατά το Θεό, αν και δεν είναι δύσκολο πράγμα. Όταν κάνουμε την ομολογία της πίστεως μας, που και μόνο η παρουσία σας εδώ πέρα δηλώνει την ομολογία της πίστεως, όταν κάνουμε αγαθά έργα, συγχωρούμε τον εχθρό μας. Όταν βοηθάμε, κάνουμε μια ελεημοσύνη, δεν πειράζει, βοηθήστε. Ο Θεός, όταν κάνεις, λέει, ελεημοσύνη, 4 πράγματα γίνονται. Το πρώτο, γίνεσαι πιο πλούσιος. Σας το υπογράφω. Εγώ που δεν έχω μισθό. Δεν έχω μισθό. Έχασα 1.200 ευρώ μισθό από το δημόσιο. Έχασα 500 ευρώ τυχερά. Ήμουνα σε ορία πόλεως. Δεν ήμουνα σε κανένα χωριό. Καταλάβατε, τώρα έχω άλλη βοήθεια από το Θεό. Με βοηθάει ο Θεός και κάνω εγώ ελεημοσύνη. Ποιος? Εγώ, ο άμυστος. Και μου τα γυρίζει πάλι ο Θεός. Πολλαπλάσια. Και δόξα τω Θεώ. Και περισσεύουν και για ελεημοσύνη. Και περισσεύουν να σπουδάσω τις 3 κόρες μου. 20, 18 και 16 χρόνια που έχω 3 κόρες. Και δόξα τω Θεώ. Εγώ που έχασα όλα αυτά και πάλι ο Θεός μου τα έδωσε και ακόμα περισσότερο. Καλύτερα πάω τώρα. Σας μιλάω ειλικρινά. Με τη βοήθεια του Θεού πάω καλύτερα. Οικονομικά, πνευματικά. Είμαι ελεύθερος. Δεν έχω κανένα τοξικό προϊστάμενο πάνω από το κεφάλι μου. Είμαι ελεύθερος. Μπορώ να εκφράσω το λόγο μου. Γι' αυτό έχω και το κανάλι στο YouTube. Ιερός Ναός Παναγίας Ελευθερότητας Πατήρ Εμμανουήλ Σαρής. Γι' αυτό και μιλάω ελεύθερα. Γι' αυτό που έχουν κάνει και δικαστήρια για τον κορονοϊό. Τώρα έχω 10 του μηνός στα Χανιά, στα Ουρέθυμνα από δικαστήριο για αυτά τα θέματα. Γι' αυτό και μπορώ και μιλάω. Αλλά πάλι ο Θεός με βοηθάει. Γι' αυτό σας λέω, πρέπει να έχουμε τα αγαθά έργα, τα οποία, προσέξτε, όποιος κάνει, του βοηθάει ο Θεός να πάει καλύτερα. Το πρώτο είναι αυτό, να πάει καλύτερα. Δεν μειώνεται ο πλούτος του, δεν μειώνεται τα χρήματά του, πολλαπλασιάζονται. Να το ξέρετε αυτό, γιατί ο Θεός είναι εκείνος ο οποίος αναλαμβάνει να γυρίσει τον τόκο. Έτσι, γι' αυτό λέει ο ελαιόν φτωχό δανείζει Θεό. Όποιος ελεεί το φτωχό δανείζει, λέει, το Θεό. Ο Θεός όμως ως εγγυητής θα το γυρίσει πίσω πολλαπλάσιο. Αν έδωσες 5 ευρώ σε ένα φτωχό, ο Θεός θα σου δώσει 50. Λέει ένα παράδειγμα. Δείτε το, πράξτε το αυτό και θα δείτε πως ο Θεός θα σας ευλογεί. Λοιπόν, οπότε όταν έχουμε, προσέξτε, καλά έργα, ελεημοσύνη για παράδειγμα, και ο πρώτος μας αυξάνει. Και συγχωρούνται οι αμαρτίες μας. Μεγάλο πράγμα. Και αισθάνεσαι πουλάκι, αισθάνεσαι καθαρός, δεν έχεις τύψεις, δεν έχεις ενοχές. Και αισθάνεσαι χαρούμενος. Και προσέξτε, κάτι άλλο, εισακούει την προσευχή μας. Έχουμε παρησία στο Θεό. Τι άλλο καλύτερο θέλουμε από αυτό σε αυτή τη ζωή? Να εισακούει την προσευχή μας. Να λέμε στο Θεό, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησό με τον αμαρτωλό, και να αισθάνεσαι ότι ο Θεός σε συγχώρεσε και να έρθεις μέσα στην καρδούλα σου την αγαλίαση του σωτερίου σου. Να έχεις την αγαλίαση και την ανάπαυση την πνευματική, ότι ο Θεός σε συγχώρεσε και φύγανε τύψεις, φύγανε ενοχές, έφυγε ο φόβος, τον οποίο ποντάρουν οι νεοταξίτες, οι Εβραίοι, οι Μασόνοι, ο Σιωνισμός. Ποντάρει στον φόβο για να χειραγωγήσει τα πίθη. Το είδαμε αυτό με τον κοροϊδοϊό, με τα 300 πρόστιμα, που ήταν όλα παράνομα, αντισυνταγματικά. Το είδαμε αυτό. Ποντάρουν στο φόβο μας, αδέρφια. Μην φοβάστε τίποτα. Μόνο το Θεό. Να κάνουμε το σταυρό μας λοιπόν. Και το άλλο που κάνει η ελεημοσύνη είναι ανοίγει τη βασιλεία των ουρανών. Ποιος δεν θέλει να πάει στον παράδεισο? Ποιος δεν θέλει? Γι' αυτό λοιπόν η πίστη μας είναι αυτή που μας σώζει. Πίστη, ελπίδα και αγάπη. Αυτές οι 3 αρετές πρέπει να είναι σε κάθε χριστιανό. Έτσι γίνεσαι λιοντάρι. Έτσι γίνεσαι γενναίος. Δεν είναι τίποτα από εμάς. Όλα ο Θεός μας τα δίνει. Εγώ στο σχολείο ήμουνα πολύ δειλός, πολύ φοβητσιάρης και μικρόδειχνα, πολύ κοντούλης. Δέχτηκα πολύ bullying και τώρα που μεγάλωσα και είμαι 52 χρονών αισθάνομαι λιοντάρι. Τόσο δυνατός, γιατί με έκανε ο Θεός με την πίστη. Έτσι πάμε στο μαρτύριο, έτσι πάμε στην ομολογία, έτσι πάμε στο διωγμό. Όποιον επιτρέψει ο Θεός. Γι' αυτό λοιπόν μη φοβάστε, αδέρφια, αντισταθείτε, να λέτε κι εσείς, να γίνετε κι εσείς, όπως λέει η Αγία Γραφή, να γίνετε κι εσείς απόστολοι αυτής της ιδέας. Δηλαδή πρέπει ο Πειραιάς να δείξει πρόσωπο, να βγάλει τη λεβεντιά του ο Πειραιάς, τα παιδιά του Πειραιά,
Έπρεπε να ήμασταν περισσότερο. Αν κάνετε κι άλλα συλλαλητήρια, καλό είναι να έχετε, ας το πούμε, ενημερώσει περισσότερο κόσμο. Εσείς οι απλοί, όχι μόνο περιμένετε τους διοργανωτές, γιατί δεν μπορούν όλα οι διοργανωτές να βγάλουν κάποιες αφήσεις, να το βάλουν στο ίντερνετ ή να ξέρω εγώ. Πρέπει δηλαδή, ναι, πρέπει. Και εγώ όποτε έρχομαι εδώ, γιατί έρχομαι καμιά φορά εδώ στην Αθήνα, μπορώ να συμμετέχω κι εγώ. Αν μπορέσουμε να αλλάξουμε και τηλέφωνα με τους διοργανωτές, να μπορέσουν να γίνεται ημερομηνίες που να έρχομαι κι εγώ και να μπορέσουμε να βρούμε κι άλλο κόσμο. Να μαζευτούμε περισσότεροι. Γιατί αυτοί αυτό φοβούνται. Ποντάρουν στο φόβο μας. Μη φοβάστε. Την ταυτότητα εννοείται ότι δεν πρέπει να την πάρουμε. Τον προσωπικό αριθμό δεν πρέπει να τον πάρουμε. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες τώρα, γιατί θέλω να πω άλλα θέματα τα οποία πρέπει να τονωθεί η πίστη μας. Η πίστη είναι αυτή που μας κάνει γενναίους. Εννοείται ότι δεν πρέπει να πάρουμε οτιδήποτε σε ψηφιακή μορφή μας δώσουν, ξέρω εγώ, να τα προσέξετε αυτά τα πράγματα. Να ξέρετε ότι θα τους χαλάσει ο Θεός τα σχέδια, θα γίνει αυτά που είχε πει ο Άγιος Παΐσιος, αυτός ο μεγάλος Άγιος. Θα γίνουν. Τώρα έχουμε τα γεγονότα της πόλης, σιγά σιγά. Γνωρίζω κάποιους Αγίους ανθρώπους οι οποίοι μου έχουν πει τη ζωή μου, έχουν δει τέτοιο χάρισμα, διορατικό, προορατικό χάρισμα και μου έχουν αποκαλύψει τη ζωή μου και έχω μείνει άφωνος, με έχουν περάσει από ακτίνες χ και μου έχουν πει γεγονότα για τη ζωή μου που δεν τα ήξερα ούτε εγώ ίδιος. Και το λόγο που έγινα ιερέας και όλα αυτά. Αξιώθηκα εγώ ανάξιος να υπηρετήσω τον Θεό και τον συνάνθρωπο, γιατί αυτός είναι ο ιερέας. Ο ιερέας πρέπει να έχει τρία χαρίσματα: να έχει γενναίο φρόνημα στρατιώτου, να μην φοβάται, να θυσιάζεται για το ποιμνίο, να έχει επιμέλεια γεωργού, όπως ο Γεωργός βάζει τα αγριόχορτα, βγάζει τα ζυζάνια και ποτίζει, βάζει λίπασμα, βάζει κοπριά, βάζει όλα αυτά τα θρεπτικά συστατικά για να καλλιεργηθεί ο κήπος. Και το τρίτο που πρέπει να έχει, κηδεμομνία ποιμένος. Όπως ο ποιμένας θυσιάζεται για τα πρόβατα, όπως ο βοσκός όταν δει το λύκο να πάει να αρπάξει ένα πρόβατο, θα πάει να αναμετρηθεί με το λύκο και δεν θα θυσιάσει, δεν θα δηλιάσει, θα δώσει τα πάντα για να σώσει τα πρόβατά του, όπως έκανε ο Κύριος μας, ο οποίος θυσιάστηκε για το ποίμνιο. Έτσι πρέπει να θυσιάζεται και ο κάθε ιερέας. Δυστυχώς αυτό όμως δεν γίνεται από τους σημερινούς ιερείς, και αν σήμερα είμαστε λίγοι εδώ, φταίει πάρα πολύ το ράσο, όπως άκουσα προηγουμένως. Φταίει πολύ η Εκκλησία. Φταίει πολύ, γιατί αν βγαίνανε παπάδες μπροστά, θα άλλαζε ο κόσμος. Αν κάθε παπά στην ενορία του μάζευε, ας το πούμε, 100 άτομα, θα ήμασταν εδώ πέρα χιλιάδες. Είναι ντροπή αυτή. Δυστυχώς βλέπετε, ο διάβολος ξέρετε τι έκανε? Το χειρότερο κακό που έκανε με την Εκκλησία. Κάποτε ο διάβολος τη δίωκε την Εκκλησία και είχαμε Αγίους, είχαμε μάρτυρες. Τον Άγιο Γεώργιο, τον Άγιο Δημήτριο, με αυτούς τους αιρετικούς χριστοκτόνους χριστιανούς. Τον Έρωνο, τον Μαξιμιλιανό, τον Λυκίνιο. Όλοι αυτοί οι αυτοκράτες που ήθελαν να επιβάλλουν τη δολολατρία, τον παγανισμό. Ενώ ο κόσμος είχε αρχίσει να πιστεύει στο Θεό, στον αληθινό Ιησού Χριστό, τον σωτήρα μας. Και προσέξτε, τότε υπήρχαν μεγάλοι Άγιοι. Ο Άγιος Δημήτριος, ο Άγιος Γεώργιος, έτσι όλοι αυτοί. Το γνωρίζετε. Λοιπόν, τώρα έκανε ο διάβολος κάτι χειρότερο. Εξαγόρασε την Εκκλησία. Πουλήθηκαν οι ιεράρχες. Πουλήθηκαν οι ιερείς. Δυστυχώς. Και θα δώσουν μεγάλο λόγο στο Θεό. Να το ξέρετε αυτό. Δεν τα λέω εγώ, τα λένε οι πατέρες της Εκκλησίας. Ο Άγιος Άννης ο Χρυσόστομος, Μέγας Βασίλειος, Μέγας Αθανάσιος, ο Άγιος Θεόδωρος του Ρήτης, ο Μάξιμος Ομολογητής, ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Τα λένε οι Άγιοι. Θα δώσει μεγάλο λόγο στο Θεό. Αν δεν βγουν μπροστά οι ιερείς και οι αρχιερείς να καταδικάσουν τον οικουμενισμό, την παθρησκεία του Αντιχρίστου, αυτό που άμα κάνει ο Βαρθολομαίος που λέει ότι σώζονται και όλες οι θρησκείες, σώζονται και οι μουσουλμάνοι, σώζονται και ονομάζει τη συναγωγή των Εβραίων, την ονομάζει ευλογημένη. Ο Βαρθολομαίος θα κάνει αυτά. Καταδικάζει τους ήρωες του 1821, τους είπε ξεβράκωτος. Τα γνωρίζετε αυτά. Αυτά έχουν βγει σε εφημερίδες, σε ελεύθερη ώρα. Έτσι. Και ελευθεροτυπία. Πριν πολλά χρόνια. Πριν το 2000, 1900 εκεί. Τα είπε αυτά ο Οικουμενικός Πατριάρχης, αυτός εδώ. Τον οποίο προσκυνάνε όλοι οι παπάδες και δεσποτάδες. Για να δείτε πόσο μεγάλη είναι η προδοσία. Έτσι. Και το άλλο έχει πει τους Αγίους που έγιναν το σχίσμα το 1954 με τους παπικούς, επειδή δεν υποτάχθηκε η Ορθόδοξη Εκκλησία στην παπική Παντόφλα, στην παπική Αλβίλα που ήθελαν να υποτάξουν και το 1954 και έγινε το σχίσμα, η αιρετική δηλαδή
οι παπικοί που θέλουν να βάλουν το πρωτείο και το αλάθητο και οποιασδήποτε άλλες, ας το πούμε, που πηγαίνουν μας και είναι επίτηδες τα φώτα, για να μην υπάρχει τέτοια. Λοιπόν, εντάξει, κάνουμε μια παράθεση. Δυστυχώς, τους έλεγε ο Οικουμενικός Πατριάρχης αυτούς τους Αγίους του 1954 που δεν υποτάχθηκαν στον παπισμό, ξέρετε πως τους έλεγε? Τέκνα του αρχικάκου όφεως. Δηλαδή, παιδιά του διαβόλου. Αρχικάκος όφεως είναι ο διάβολος. Που μπήκε μες στον παράδεισο και είπε της Εύας φάει το μήλο. Θα γίνεις θεά. Καταλάβατε, αρχικάκος όφης. Τέκνα του αρχικάκου όφεως, οι οποίοι βρίσκονται κάτω υπό την κρίση του Θεού και οφείλουμε εμείς να επαναρθώσουμε τα σφάλματα εκείνων. Δηλαδή εμείς να κάνουμε αγαπολογία, να πάμε να προσκυνήσουμε τον Πάπα, ο οποίος είναι και πολιτικός ηγέτης και εκκλησιαστικός ηγέτης, ο οποίος έχει στρατό, έχει τράπεζα, έχει αστυνομία, είναι αρχιμασόνος, έτσι, είναι το σατανά κανονικά, λένε για τον Εωσφόρο, για τον Λούσιφερ, όπως θα έλεγε και ο Ρώσος, θυμίστε μου τώρα ο Ρώσος, όχι ο Ρώσος που έλεγε ότι ο παπισμός είναι σατανισμός, ποιος, ο Ρώσος συγγραφέας, θυμίστε μου τώρα, Ντοστογεύσκι, μπράβο, έτσι. Λοιπόν, θέλουν να κάνουν την πατρισκία του Αντιχρίστου, θέλουν να φέρουν τον Αντίχριστο, θέλουν να υποτάξουν όλα τα έθνη, να κάνουν ένα τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, θέλουν να δημιουργήσουν ένα χάος, βλέπετε παντού δημιουργούν πολέμους, Ισραήλ, Γάζα, Ισραήλ, Ιορδανία, Ισραήλ, Ιράν, Βόρεια Νότια Κορέα, Πακιστάν, Ινδία, πού αλλού γίνεται πόλεμος, πού αλλού, Ρωσία, Ουκρανία, έτσι, πού αλλού γίνεται πόλεμος, σε λίγο Ελλάδα, Τουρκία. Θα δημιουργήσουν ένα περιστατικό για να φέρουν, ας το πούμε, μια, ας το πούμε, μείωση του πληθυσμού, όπως και τα εμβόλια, αυτός ήταν ο σκοπός, να δώσουν τα νησιά, να γίνει αυτό το ορίστε. Στην Τουρκία έχουν προφητεύσει ο Άγιος Κοσμάς ο Τολός, έχει πει αυτά τα πράγματα, ότι το ένα τρίτο θα πεθάνει, το άλλο τρίτο επειδή θα δουν τις ρίζες τους ότι είναι χριστιανοί, έχουν ελληνικό χριστιανικό DNA και θα γίνουν ορθόδοξοι, θα βαφτιστούν. Ήδη έχουν πουληθεί 9 εκατομμύρια κοινές διαθήκες στην Κωνσταντινούπολη, δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. 9 εκατομμύρια Ευαγγέλια έχουν πουληθεί στην Τουρκία. Υπάρχουν πολλοί κρυπτοπιστιανοί και όπως έλεγε και ο Άγιος Παΐσιος, όταν γίνουν τα γεγονότα, αυτοί που προσεύχονται κάτω από τη γη τώρα, μετά θα προσεύχονται μετά τα γεγονότα πάνω από τη γη. Θα αποκαλυφθούν, έτσι. Λοιπόν, και θα γίνει και το άλλο τρίτο των Τούρκων, θα πάει μέχρι το αν θυμάμαι καλά, Σαγκάριο ή μέχρι μέσα, στο πούμε, Κόκκινη Μιλιά, ναι. Θα πάνε μέσα, ξέρω. Οπότε λοιπόν εμείς εκείνο που θέλουμε πάνω απ' όλα είναι η πίστη μας. Να μας κάνει γενναίους, ανδρείους, το γενναίο ανδρείο φρόνημα που πρέπει να έχει ο χριστιανός, το γενναίο ανδρείο φρόνημα που είχαν οι ήρωες του 1821, έτσι το ξέρετε ότι όλοι ήταν ευσεβέστατοι. Όλοι γονατίζανε και προσευχόντουσαν στην Παναγία. Ο Κανάρης ήξερε την παράκληση της Παναγίας. Ο Κανάρης ήξερε την παράκληση της Παναγίας απ' έξω και έκανε προσευχή γονατιστό στην παραλία με τα παλικάρια του και πιάνανε μετά τις βαρκούλες και πηγαίνανε μέσα στον τουρκικό στόλο και πυρπολούσαν τις τουρκικές φρεγάτες. Τα ξέρετε αυτά. Ο Κολοκοτρώνης το ίδιο. Ο Παπαφλέσσας το ίδιο. Μπορεί να ήταν λίγο αμφιρόστομος και ο Γεωργίος Καραϊσκάκης εδώ. Που έχουμε, ας το πούμε, έχουμε και μάχης εδώ στο Κερατσίνι που έκανε γίνει παλιά. Έτσι. Και ο Γεωργίος Καραϊσκάκης μπορεί να ήταν αμφιρόστομος, ξέρω εγώ, αλλά ήταν όμως ευσεβής και πιστός άνθρωπος. Ο γιος της Καλόγριας, όπως το είπαμε. Λοιπόν, αυτό είναι που πρέπει να έχουμε, την πίστη μας στον Θεό, για να αντισταθούμε σε οτιδήποτε αντισυστημικό γίνεται, έτσι, σε οτιδήποτε προσβάλλει την πατρίδα μας, σε οτιδήποτε προσβάλλει τη θρησκεία μας, έτσι, σε οτιδήποτε προσβάλλει την οικογένειά μας, με όλες αυτές τις ανώμαλες παρελάσεις που κάνουν, έτσι, δυστυχώς. Και μόνο σε αυτόν τον αγώνα πρέπει να συμμετέχουμε όλοι μας. Και να γίνουμε κι εμείς απόστολοι αυτής της ιδέας. Να μην περάσει το κακό. Και να ξέρετε ότι εμείς οι χριστιανοί των τελευταίων, των εσχάτων χρόνων, θα είμαστε καλύτεροι χριστιανοί σε σχέση με όλους τους υπολείπους από όλους. Το έχουν προφητεύσει. Το έχουν προφητεύσει αυτό το πράγμα. Καταλάβατε, ναι. Το έχουν προφητεύσει. Ότι θα είμαστε οι καλύτεροι χριστιανοί όλων των εποχών, θα έχουμε μεγάλη τη δόξα, διότι έχουμε ένα αντίχριστο σύστημα και όπως είναι η πέστροφα που επιστρέφει πίσω και πάει κόντρα στο ρεύμα, έτσι πρέπει να είναι σήμερα ο σημερινός χριστιανός. Έτσι πρέπει να είμαστε.
Και έτσι βλέπεις την προστασία του Θεού. Δεν ελπίζεις πλέον, όπως λέει η Αγία Γραφή, επικατάρατος, Παλαιά Διαθήκη, έτσι παροιμίες. Επικατάρατος ελπίζουν επί άνθρωπο και στηρίζουν επί βραχίων αυτού. Είναι καταραμένος όποιος ελπίζει σε ανθρώπινες δυνάμεις. Είναι καταραμένος. Γιατί πρέπει να ελπίζουμε ή στηρίζεται επί βραχίων αυτού, στηρίζεται στις δικές του δυνάμεις. Όχι, πρέπει να ελπίζουμε στο Θεό. Την ελπίδα πάσαν επί το Θεό επιστήσουμε. Πρέπει όλοι μας την ελπίδα να την έχουμε στο Θεό. Όποιος ελπίζει στο Θεό ποτέ δεν τροπιάζεται. Όποιος ελπίζει στο Θεό όπως πρέπει, ποτέ δεν αμφισβητεί. Πιστή, λέει ο Άγιος Άννης ο Χρυσόστομος, δια τούτο και κλίμεθα, ή να ανενδιάστους της λεγόμενης πιστεύουμε, ή να μη δεν αμφιβάλλουμε. Πιστή, λέει, λεγόμαστε, γι' αυτό το λόγο, για να μην έχουμε δισταγμό και να πιστεύουμε σε αυτά που μας έχουν πει χωρίς αμφιβολία. Αυτό είναι η πίστη. Είναι αυτός ο οποίος βλέπει όνειρα ξύπνιος. Έτσι είναι οι πιστοί άνθρωποι. Έτσι είναι. Έχουν πίστη στο Θεό και αυτή η πίστη τους δίνει αυτό το γενναίο φρόνημα για να μπορέσουμε να αντισταθούμε. Όπου γνωρίζετε όλοι ότι έχουν γίνει τώρα αυτά. Τι άλλο τώρα, πάνε σε μια δικτατορία, δυστυχώς, έτσι. Και κάτι άλλο. Όποιος, παιδιά, δεν συμμετέχει στεναρά ή όσο μπορεί να συμμετέχει σε αυτόν τον αγώνα, έστω και στον αγώνα του πληκτρολογίου, έτσι, έστω και στη φυσική του παρησία εδώ πέρα, έστω και με τη συμβουλή του, με την προσπάθεια του ό,τι μπορεί, να ξέρετε ότι, όπως το λέει ο Άγιος Άννης ο Χρυσόστομος, τα λέω εγώ, η ανοχή του κακού ισοδυναμεί με τη διάπραξή του. Όταν ανέχεσαι το κακό, είναι σαν να το διαπράττεις. Προσέξτε. Και αυτό που λέει ο Άγιος Άννης ο Χρυσόστομος, λέει, όποιος λέει, είναι συνυπεύθυνος. Όποιος λέει καλύπτει τον ένοχο, είναι συνένοχος. Οι παπάδες, συγγνώμη που το λέω έτσι, αλλά θα πιάσω πρώτα το δικό μου αυτό που με μετερίζει. Δυστυχώς οι παπάδες είναι συνένοχοι και συνυπεύθυνοι σε αυτό το έγκλημα που γίνεται. Και με τον κορονοϊό, με όλα αυτά τα θύματα που είχαμε, τους μάρτυρες, γιατί πολλοί πέθαναν σαν μάρτυρες. Τους εκβίασαν, έκλεισαν οξυγόνα για να πεθάνουν σε εντατικές, τα γνωρίζετε αυτά. Έκλεισαν οξυγόνα σε εντατικές για να πεθάνουν άνθρωποι. Έτσι κλείσανε τις εκκλησίες, έτσι. Τα γνωρίζετε αυτά. Αλλά θέλω να πω ότι μιλάμε για εγκληματική οργάνωση, μιλάμε, συγγνώμη, για εκκλησιαστική μαφία μιλάμε τώρα. Αυτοί οι παπάδες εδώ που βλέπετε πάτε με τα γένια μέχρι το πάτωμα, με τα μαλλιά μέχρι το πάτωμα, ευσεβέστατοι, αλλά μόνο στην όψη. Ενώ, όπως είπε προηγουμένως, το ράσο δεν κάνει τον παπά. Το ράσο δεν κάνει τον παπά. Ο παπάς είναι εδώ, η καρδιά του, η αγάπη του για τον συνάνθρωπο. Να βγει μπροστά, να πει την αλήθεια. Πρέπει να ομολογήσουμε. Πας ως της ομολογήσιμη έμπροσθον των ανθρώπων, να ομολογήσω καγώ έμπροσθον του πατρός μου τον αρνείς. Πας ως της αρνήσετε με έμπροσθον των ανθρώπων, αρνήσομαι καγώ έμπροσθον του πατρός μου του εν ουρανής. Πρέπει να ομολογήσουμε το πρώτο πράγμα που είπαμε, ομολογία, καλά έργα και ηθικό βίο. Αυτά τα τρία χρειάζεται ο χριστιανός. Όσο μπορούμε να ζούμε μια χριστιανική ζωή ηθική. Να μην προσβάλλουμε το Άγιο Πνεύμα. Να μην στεναχωρούμε τον Χριστό. Γιατί όταν αμαρτάνουμε λέμε στον Χριστό, άδικα σταυρώθηκες για μένα. Εγώ δεν εκτιμάω το ότι έχεις στο αίμα σου για να λυτρώσεις εμένα τον αμαρτωλό και ανάξιο από τις αμαρτίες μου και να με πάρεις μαζί σου στον παράδεισο. Συγγνώμη. Λοιπόν, δεν ξέρω να τελειώσουμε, να μιλήσει κι άλλο. Συγγνώμη, τώρα δεν ήξερα ότι πήγατε κι εσείς. Λοιπόν, σας ευχαριστώ, θα κλείσω. Είδατε, άμα αρχίσουμε και μιλάμε, θα λοιπόν να μιλάμε. Λοιπόν, συγγνώμη, δεν το ξέρω ότι ήταν ο Κύριος, να μιλήσει και ο Κύριος. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Εύχομαι να μας αξιώσει ο Θεός να κάνουμε κι άλλα συλλαλητήρια εδώ στον Πειραιά. Αλλά να σας πω αυτό που λέει η Αγία Γραφή, παιδιά, και κλείνω. Προσέξτε, είναι πολύ σημαντικό. Είπαμε, όποιος ανέχει το κακό, έτσι. Όποιος ανέχεται το κακό, έτσι, ισοδυναμεί με τη διάπραξή του. Και όποιος καλύπτει τον ένοχο είναι συνένοχος. Όποιος καλύπτει όλα αυτά τα εγκλήματα, πατρίδας, θρησκείας, οικογένειας. Μην κολλαστούμε κι εμείς και άλλοι καπηλεύονται. Προσέξτε, όταν έλεγε ο Πάγκαλος μαζί τα φάγαμε, τώρα με τον ΟΠΚΠ, με όλη αυτή δυστυχώς πάλι το σκάνδαλο το οικονομικό με τα τρελά αυτά ποσά επιδοτήσεις που παίρνανε και παρουσιάσανε ψεύτικες δηλώσεις, με ότι έχουν πολλά βοσκοτόπια, πολλά στρέμματα βοσκοτόπιων
στην Κρήτη ή πολλά, ας το πούμε, και όχι μόνο στην Κρήτη και σε άλλες περιοχές, μην νομίζετε, είναι και παλού και παντού και σε άλλες αγροτικές περιοχές, και δηλώναν υπερβολικό αριθμό προβάτων, δηλαδή μεταφέραν τα πρόβατα το ένα χωριό στο άλλο και δήλωναν 1500, 1000 ενώ είχε 500, ενώ και 300 και δήλωναν 1000 για να πάρουν παράνομες επιδοτήσεις και να δημιουργηθεί πάλι αυτό το σκάνδαλο και να είναι πάλι η χώρα μας από τις πρώτες χώρες διεφθαρμένες που υπάρχουν στον κατάλογο, το χώρο της διαφθοράς. Δυστυχώς βλέπετε ότι ρίζα γαρπάν το κακό να στείλει η φιλαργυρία. Βλέπετε τι κάνει. Βλέπετε οι παπάδες, η φιλαργυρία, προδοσία, το ένα τ' άλλο. Λοιπόν, εμείς θα αγωνιστούμε και αυτό το κλίμα αυτό, είδατε, συγγνώμη, κλείνω. Λοιπόν, το τελευταίο, λέει η Αγία Γραφή, ο επιστρέψας αμαρτωλών εκπλάνει οδού, σώσει αυτόν εκ θανάτου και καλύψει πλήθος αμαρτίων. Όποιος επιστρέφει ένα αμαρτωλό από την πλάνη, την άρεσε, από την αμαρτία, από οτιδήποτε κακό, έτσι, από τα πάθη του, αν έχει το τζόγο, αν έχει, ας το πούμε, τα ναρκωτικά, αν έχει, ας το πούμε, οτιδήποτε πάθος, όποιος τον επιστρέψει αυτό στην οδό της σωτηρίας, σώζει μια ψυχή από το θάνατο και ο Θεός του καλύπτει πλήθη αμαρτιών αυτού τον οποίο τον βοήθησε. Γι' αυτό και εμείς να γίνουμε λοιπόν και εμείς, είναι ο σωτήρας μας με σίγμα κεφαλαίο ο Κύριος ημών ο Χριστός, αλλά είμαστε και εμείς μικροί σωτήρες με το μικρό σίγμα, οι οποίοι βοηθάμε σε αυτό το έργο. Μην περνάει ο καιρός μας έτσι, παιδιά. Λοιπόν, πρέπει να ευαισθητοποιηθούμε και εμείς και να μιλάμε, να φέρουμε το επόμενο συλλαλητήριο όποτε γίνει, που θα μας ενημερώσουν έτσι αυτοί που θα το κάνουν, οι διοργανωτές, να φέρετε φίλους, γνωστούς και συγγενείς, να ξυπνήσει ο κόσμος. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, ο Θεός μαζί σας, μη στεναχωριέστε. Η Παναγία είναι η Αγία Σκέπη της Ελλάδας μας, η Παναγία κρατάει την Ελλάδα, το έχει δει και η NASA ακόμα αυτό το πράγμα, αυτό το φως, το φωτεινό που είναι η Αγία Σκέπη της Παναγίας, προστατεύει την Ελλάδα μας, έχουμε πολλές ευλογίες, μη φοβάστε, η νίκη θα είναι δική μας, όπως και έγινε με τον κορονοϊό. Νικήσαμε εμείς που αντισταθήκαμε, θα νικήσουμε και στα υπόλοιπα. Αμήν. Βοήθειά σας, εύχομαι ο Θεός σας δίνει κάθε χαρά και ευλογία. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η Ορθοδοξία. Ρε παιδιά, να είστε καλά. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καλησπέρα. Θα ήθελα να σας πω για τον προσωπικό αριθμό τι είναι. Όταν βαφτίζεται ένα χριστιανόπουλο, παίρνει έναν άγγελο και έναν άγγελο. Τα υπόλοιπα τα έθνη, έναν άγγελο, ένα έθνος. Και λέει ο νονός, αποτάσσουμε του σατανά και της λατρείας και της πομπής αυτού. Και φτύνει 3 φορές. Και μοιρώνεται το παιδί και βαφτίζεται και γίνεται Υιός του Χριστού. Επειδή ο προσωπικός αριθμός μέσα το 666, μόλις θα πάρει τον προσωπικό αριθμό ο χριστιανός, αοράτος ξεβαφτίζεται και γίνεται παιδί του διαβόλου. Λοιπόν, για να μπει στο σύστημα, το πρώτο πράγμα που θέλουν αυτοί είναι να πάρει στο προσωπικό αριθμό που έχει μέσα το 666. Το δεύτερο πράγμα που θα βάλουν είναι η ταυτότητα, η κάρτα του πολίτη. Και για να μπει στο σύστημα δεν είσαι ακόμα έτοιμος, πρέπει να πάρεις και κάτι άλλο. Θα σου πούνε τώρα πάνω να κάνεις τα εμβόλια. Όλοι το ξέρουμε ότι έχουν, δηλαδή τα εμβόλια δεν είναι εμβόλια, είναι διαβόλια. Το οποίο αν έχεις κάποια αρρώστια την επιδεινώνει. Μέσα σε αυτό μπορεί να τύχεις ή να πάθεις καρκίνο ή AIDS ή ξαπνικίτιδες ή να σε πιάσει η καρδιά σου ή κάτι οτιδήποτε άλλο. Σπάνε οι νευρώνες και εκεί που προχωράς μένεις στον τόπο. Λοιπόν, δεν σας έχουν πει κάτι άλλο. Εάν θα δείτε τώρα σε αυτά τα βρωμόκοτα της τηλεοράσεις, λένε ότι αν υπάρχουν ζώα μπορούμε να τους ειδοποιήσουμε και να τα στηρώσουμε. Δεν το λένε για τον άνθρωπο να τον στηρώσουν, όμως μέσα στα εμβόλια γνωρίζω αυτή τη στιγμή 4 οικογένειες οι οποίοι ήταν υγιείς και είναι από 26 χρονών μέχρι 39, κάνανε τα εμβόλια και στηρωθήκανε.
Τα ακούσατε αυτό? Δηλαδή, πώς μπορούν χωρίς να πέσει μια τουφεκιά ή να μην χυθεί καθόλου αίμα και να μειώσουν τον πληθυσμό. Και τώρα θα σας πω, δεν είναι να πω παρακάτω, τα έχουν πει προλαλήσαντες. Θέλω να σας πω, ας πούμε, ότι υπάρχουν τρεις πλανητάρχες οι οποίοι δεν φαίνονται. Δεν είναι ούτε ο Τραμπ ούτε ο Πούτιν. Ο πρώτος πλανητάρχης είναι αυτός που έχει τη λευκή στοά και όλες τις τράπεζες και λέγεται Ρότσαϊλντ. Ο δεύτερος πλανητάρχης είναι αυτός ο οποίος ανήκει η οικογένεια Μητσοτάκη, η Λεύσκη Μπίτελμπορκ και λέγεται Ρόκοφέλερ. Και ο τρίτος πλανητάρχης είναι πνευματικός ηγέτης. Γιατί που ο Άγιος Κοσμάς ο Εντολός, τον Πάπα να καταργήσετε, αυτό στα αιτία και είναι ο τρίτος πλανητάρχης. Θα σας αποκαλύψω τι ακριβώς έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Εντολός. Όταν θα βασιλεύσει ο Αντίχριστος, το οποίο 7 οικογένειες ραβίνων έχουν τα υλικά για να φτιάχνουν τον ναό του Σολομόντος, τότε θα πάει, αυτή είναι η δουλειά του Πάπα, τι θα κάνει. Θα πάει ο Πάπας και θα παραδώσει όλες τις θρησκείες αιρέσεις στον Αντίχριστο. Είμαστε τυχεροί που θα σας πω κάτι και θα σας εκπλονίσω τώρα. Στη λέξη που λέγεται αγαπώ, έχει όλη την αλφαβήτα μέσα. Σε αυτές τις τρεις λέξεις έχει όλη την αλφαβήτα της Ελλάδος. Και αρχίζει από το α μέχρι το ω. Με αριθμούς υπάρχει μέσα και η Αγία Τριάδα. Υπάρχει και η Αποκάλυψη. Στο δεύτερο γράμμα της λέξης αγαπώ ποιο είναι το γάμα. 1, 2, 3. Είναι η Αγία Τριάδα. Και στο τέταρτο γράμμα, το οποίο είναι το π, είναι το νούμερο 16. 6 και 1, 7. Άρα γιατί κάνει αυτό? Είναι η Αποκάλυψη μέσα. Τώρα θα σας πω γιατί έγινε το νέο ημερολόγιο, δεν το έχει πει κανένας, ούτε και ο ιερέας. Το νέο ημερολόγιο φτιάχτηκε για να φέρουν τον Αντίχριστο. Πώς θα φέρουν τον Αντίχριστο? Γιατί ένα ημερολόγιο έτσι ήταν πριν το 1924. Πώς θα φέρουν τον Αντίχριστο? Με τα παγκόσμια συμβούλια εκκλησιών. Λοιπόν, πρέπει να μαζευτούν όλες οι θρησκείες να υπογράψουν για να έρθει ο Αντίχριστος. Δεν μπορεί να έρθει από μόνος του, γι' αυτό φτιάχτηκε και το νέο ημερολόγιο. Και τώρα θα σας πω τι συμβαίνει και με τις καιρικές συνθήκες. Σας τα λέω λίγο και μπερδεμένα και γλίγορα γιατί δεν έχουμε και χρόνο. Σε όλη την Ευρώπη υπάρχει μια εταιρεία που φτιάχνει τον καιρό. Ξέρετε που είναι? Κοντά στη Θεσσαλονίκη. Έχετε κινητά και θα το δείτε μετά. Λέγεται 3DAE, τροποποίηση καιρού. Πληρώνονται 50 εκατομμύρια το χρόνο για να καταστρέφουν τη γεωργία, να μην παράγουμε τίποτα, να φέρουμε μεταλλαγμένες τροφές, να παθαίνει καρκίνο ο κόσμος και να χρεώνεται το κράτος. Σας είπα λίγα πραγματάκια για να μιλήσουν και οι υπόλοιποι. Λοιπόν, καλό βράδυ. Και καλό αγώνα. Και καλό αγώνα. Θέλω πολύ να σας μιλήσω σε όλους τους ανθρώπους, όποιοι κι αν είστε, από όπου κι αν είστε, όποιοι κι αν είστε. Καταρχάς θέλω να σας πω ότι είσαστε μοναδικοί στον κόσμο. Δεν υπάρχει άλλος άνθρωπος σαν εσάς. Δεν υπάρχει δεύτερος άνθρωπος.
Δεν ξέρουμε τι αξίζουμε. Και όμως μας χειρίζονται σαν να είμαστε τίποτα. Αλλά δεν ξέρει κανείς μας τι αξίζουμε. Ο κάθε ένας, όποιος κι αν είναι, ό,τι κι αν έχει κάνει, αν αξίζει αυτό που έκανε ή δεν αξίζει τίποτα ή δεν έχει κάνει τίποτα το σημαντικό, ποτέ, απλά υπάρχει. Είναι μοναδικός σε αυτόν τον κόσμο. Δεν υπάρχει δεύτερος. Η ζωή σας έχει τεράστια αξία. Η ψυχή σας έχει τεράστια αξία. Άνθρωποι αυτοκτονούν. Και άνθρωποι εξαφανίζονται. Σε αυτή τη χώρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκω ανθρώπους που νοιάζονται για αυτά τα πράγματα. Καθημερινά βλέπω ανθρώπους που γελάνε μέσα στο μετρό, στο τραμ, γελάνε, χαίρονται, συζητάνε για άσχετα πράγματα. Μερικές φορές λίγο συλλογίζονται, κατά τα άλλα όμως δεν δίνουν σημασία. Ίσως όμως βαθιά μέσα τους να έχουν ερωτηματικά. Και αυτή είναι η φυσιολογική αντίδραση σε αυτά που συμβαίνουν. Ο κίνδυνος στον οποίο ζούμε δεν υπήρξε ποτέ τέτοιο σε αυτή τη χώρα. Για όλα υπήρχε μια λογική εξήγηση, υπήρχε πόλεμος, υπήρχε ένας συγκεκριμένος εχθρός. Αυτή τη στιγμή ο εχθρός δεν είναι συγκεκριμένος. Ο εχθρός είναι σχεδόν αόρατος. Ελάχιστες φορές είναι ορατός, συγγνώμη. Αυτή τη στιγμή εξαφανίζονται σχεδόν κάθε δεύτερη μέρα παιδιά, άνθρωποι κάθε ηλικίας, ηλικιωμένοι. Ίσως κάποιοι να μην θέλουν να το δουν. Ίσως κάποιοι να το βλέπουν και να μην ξέρουν τι να κάνουν. Ίσως κάποιοι να ταράζονται και πάλι να μην ξέρουν τι να κάνουν. Ίσως κάποιοι να προσεύχονται μόνοι τους ή και με παρέα. Ζούμε ανάμεσα σε δολοφόνους, σατανιστές, παιδεραστές, εγκληματίες κάθε είδους, με την άδεια του κράτους. Ο κίνδυνος δεν περιγράφεται. Οι περισσότεροι από εμάς, και εγώ συμπεριλαμβανόμενοι, δεν θέλουμε να το νιώθουμε αυτό. Εγώ όμως προσωπικά δεν είμαι ένας άνθρωπος που μπορεί να κλείσει τα μάτια. Όσο και να θέλω να τα κλείσω, τα μάτια μου είναι ανοιχτά. Και δεν μπορώ να δεχτώ ότι 8χρονα παιδάκια εξαφανίστηκαν. Από πού εξαφανίστηκαν? Κάποια από αυτά βρέθηκαν στην Ελβετία ζωντανά σε οίκους ανοχής αργότερα. Πώς εξαφανίστηκαν? Από ποιο λιμάνι πέρασαν? Από ποιο αεροδρόμιο πέρασαν? Σε ποιο τρένο μπήκαν και δεν έγινε έλεγχος? Πώς εξαφανίστηκαν? Πού είναι οι άνθρωποι που δεν βρίσκονται ποτέ? Ποιοι δωροδέθηκαν για να μην δώσουν τις πληροφορίες, για να μην εξηχνιαστούν οι περιπτώσεις τους? Πόσο σάπια είναι η αστυνομία από μέσα, το κράτος το ίδιο? Πόσο σάπια είναι η κοινωνία? Σε ποιο αεροδρόμιο δωροδόκησαν με πόσα χρήματα, ποιους υπαλλήλους, ώστε να αφήσουν μικρά παιδιά να περάσουν από το αεροδρόμιο σε ξένη χώρα, ώστε να πουληθούν σεξουαλικά, ώστε να πουληθούν τα όργανά τους? Πόσα δωροδόθηκαν? Ποιοι είναι αυτοί οι συνάνθρωποι μας που δωροδόθηκαν για αυτά τα πράγματα? Από ποιο λιμάνι περνάνε οι άνθρωποι που εξαφανίζονται? Από ποιο αεροδρόμιο? Χώρα χριστιανική! Σε εσάς τους φίλους μου δεν φωνάζουν. Φωνάζουν στους υπεύθυνους. Στον κάθε έναν που ξέρει για τον εαυτό του
ίσως κάπου κρύβεται τι έγκλημα πέρασε από τα χέρια του και σε πόσο βαθμό είναι συνένοχος για το αίμα μικρών παιδιών, για τη ζωή την κατεστραμμένη μικρών αθώων ψυχών. Θα το φωνάζω κατεπήγον έτοιμα στα αυτιά ανθρώπων και θεών. Στο όνομα του Ιησού που πέθανε για κάθε άνθρωπο, που ξέρει την αξία αυτών των θυμάτων και ξέρει και την αξία των θητών τους. Ναι, οι θύτες έχουν την ίδια αξία. Και το κόστος δεν μπορούν να το φανταστούν. Έχουν να το πληρώσουν. Ποιος θα βγει χαμένος? Νομίζουν ότι κάτι κερδίζουν με το να δωροδοκούνται, με το να συγκαλύπτουν. Τι θα κερδίσουν? Ξέρουν το κόστος σε αυτό που κάνουν? Το αιώνιο. Και ότι υπάρχουν ήδη ανθρώπινες ψυχές στην κόλαση από την οποία δεν μπορεί να βγει κανείς, όσο και να παρακαλούν. Τα θύματα παρακαλούν τώρα. Υπάρχει η πιθανότητα να σωθεί η ψυχή τους και να σωθεί αιώνια και να είναι μαζί με τον Χριστό. Και ακόμη μετανοημένοι άνθρωποι, όπως ο ληστής δίπλα στο Χριστό, στο Σταυρό, να τους πει σήμερα θα είσαι μαζί μου στον Παράδεισο, επειδή παραδέχτηκες, επειδή μετανόησες. Αν κάποιος όμως δεν παραδεχτεί, δεν μετανοήσει, συνεχίσει, πώς θα βγει από εκεί μέσα? Δεν υπάρχει διέξοδος. Αυτά ήθελα να πω σε εσάς τους φίλους μου και σε οποιονδήποτε ακούει. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε το ίδιο. Δεν υπάρχει καλός ή κακός. Υπάρχει αμετανόητος και υπάρχει μετανοημένος και τίποτα άλλο. Θα σας ζητήσω μια μικρή χάρη. Ένα λεπτό σιγή για τους συνανθρώπους μου στη Δαμασκό που πέθαναν καθώς γινόταν λειτουργία μέσα σε εκκλησία. Και για τα θύματα για τα οποία κανείς δεν έχει στοιχεία και τα οποία δεν μπορούμε να βοηθήσουμε αυτή τη στιγμή. Η ζωή είναι πάρα πολύ μικρή, το αύριο δεν το γνωρίζουμε και όποιος έχει την ευκαιρία σήμερα να αλλάξει πορεία, ας το κάνει σήμερα. Σήμερα είναι ευκαιρία για κάθε άνθρωπο. Είμαστε όλοι το ίδιο. Σας ζητάω ένα λεπτό σιγή για τα θύματα των εξαφανισμένων, βασανισμένων και συγχριστιανών μας στη Δαμασκό και για όλα τα θύματα βιασμού τα οποία έχουν σκοτώσει τους εξαφανισμένους ανθρώπους. Ο Θεός να μας φυλάξει εμείς που θέλουμε να φυλαχτούμε. Καλησπέρα σε όλους σας. Με λένε Αλεξάνδρα. Έχω ζήσει και έχω βιώσει τη ζωή μου στον Πειραιά. Έχασα την οικογένειά μου, ξεκλείστηκε σε ένα τροχαίο εδώ στον Πειραιά. Τότε άπαντες δεν με ήξερε κανένας. Γύρισα προς τον Χριστό. Γονάτισα, έκλαψα.
Γεννήθηκα με πρόβλημα στον αιματοκρίτη μου. Εχθές περπατούσα και δεν είχα ούτε 50 λεπτά στη τσέπη μου. Εδώ στη στάνη κάθεται ένα ζευγάρι που με είδε ότι λύγησα και μου έδωσε και πήρα τα φάρμακά μου. Τους ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου. Ένα θα σας πω. Στους παπάδες όχι, δεν πιστεύω. Και δεν πίστεψα ποτέ. Μου έχουν κάνει 5 μήνες έξωση, ζω σε μια εγκατελειμμένη αποθήκη. Όλη μου η περιουσία είναι 3,5 ευρώ. Δεν με ενδιαφέρει. Τώρα θα πάω να γονατίσω και θα τους ζητήσω να μου δώσει και για αύριο δύναμη. Ενωθείτε, ενωθείτε. Χάνεται η ανθρωπιά μας. Εκείνος γι' αυτό σταυρώθηκε. Για την ανθρωπιά μας. Ενωθείτε. Μην κοιτάμε τον άνθρωπο και τον βλέπουμε το πάχος του πορτοφολιού του. Ας στρέψουμε το βλέμμα μας και στον ουρανό. Ενωθείτε και πείτε Χριστέ μου, εδώ είμαι, ρίξε τα μάτια σου και πάνω μου. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, ευχαριστώ όσους ήρθαν, ευχαριστώ όσους μιλήσανε. Θα συνεχίσουμε και δεν θα τα κάνουμε τη Σαββατοκύριακα, θα κάνουμε καθημερινές Τετάρτες συνήθως και σε άλλα μέρη της Αθήνας και θα πάμε και εκτός Αθηνών σιγά σιγά. Καλή δύναμη, ένα όχι σε αυτούς τους σατανάδες, όχι στα εμβόλια, όχι στην ηλεκτρονική ταυτότητα, όχι στον μοναδικό εισόδιο αριθμό, όχι σε όλα. Εμείς έχουμε και να φάμε και να πιούμε, έχουμε τον Χριστό. Σας ευχαριστώ. Έλα ψάχνω και το επερμάχο εδώ στο Γιάννος που ξέρει. Υπερμάχο στρατηγότα νικητήρια ως λυτρωθήσα των δεινών ευχαριστήρια αναγραφώσει η πόλη σου Θεοτόκε άλλος έχουσα το κράτος απροσμάχητον εκπαντίον με κινδύνο ελευθερώσον ή να κράζωση και νύμφη ανήφευτε. Χριστός Ανέστη, αδέρφια. Χριστός Ανέστη.